συν και βράδυ. Okay. Απλώς επαναλαμβάνω για διαδικαστικά, έτσι, όσοι δεν έχετε ανεβάσει την άσκηση 1 στην πλατφόρμα, κάντε το για να τις διορθώσω και να σας στείλω κάποια σχόλια, έτσι. Για να τη βελτιώσουμε και να ανεβεί και αυτή επάνω στην έμορφη. Τώρα, όσον αφορά για την άσκηση 2. Η άσκηση 2 υποθέτω να την έχετε διαβάσει, έτσι. Βασικά τι σας ζητάει? Να χρησιμοποιήσετε το WordPress, που είναι ένα ανοιχτό λογισμικό, έτσι, για να σχεδιάσετε μια ιστοσελίδα προορισμού. Χρησιμοποιώντας πάλι οτιδήποτε ανοιχτά δεδομένα, έτσι, ή πληροφορίες, ή widget, ή οποιαδήποτε άλλη εφαρμογή μπορείτε να βρείτε από διάφορες άλλες πλατφόρμες. Έτσι. Google Maps, περιεχόμενο από Wikipedia, έτσι, ό,τι μπορεί να σκεφτεί κάποιος, έτσι, widget, δεν ξέρω, weather, conditions από το meteo.gr, έτσι, ό,τι χρειάζεται βασικά ένας τουρίστας για να σχεδιάσει το ταξίδι του. Λόγω λοιπόν της θεματολογίας αυτής της άσκησης 2, αυτό που θα κάνουμε σήμερα, και αν δεν προλάβουμε και θα το συνεχίσουμε και αύριο, έχει να κάνει με την ανάλυση του θέματος για το πώς σχεδιάζουμε ηλεκτρονικά συστήματα διαχείρισης και marketing προορισμού. Στα αγγλικά ο όρος είναι Destination Management Systems, DMS, αν το δείτε κάπου γραμμένο, και βασικά αυτοί που τα αναπτύσσουν και τα λειτουργούν σε προορισμούς είναι οι οργανισμοί διαχείρισης προορισμών ή στα αγγλικά, όπως λέγεται, Destination Management Organizations, DMOs, έτσι τους ονομάζουμε. Οπότε, πριν ξεκινήσουμε να δούμε τι πρέπει να κάνουν αυτοί οι DMOs για να φτιάξουν τις πλατφόρμες, τα πόρταλ τους, έτσι, για να παρουσιάζουν τον προορισμό τους, είναι καλό να δούμε πρώτα, κατά κάποιο τρόπο, ποιες είναι οι αρμοδιότητες και οι ρόλοι αυτών των οργανισμών. Δηλαδή, τι πρέπει να κάνουν, έτσι, ποιες είναι οι λειτουργίες και οι υπηρεσίες που πρέπει να προσφέρουν, έτσι ώστε μετά να ξέρουμε τι θα πρέπει να ψηφιοποιήσουν online. Έτσι. Καταρχήν, κάποια εισαγωγικά όσον αφορά αυτούς τους DMO. Τι είναι σαν οργανισμοί? Η εμπειρία έχει δείξει ότι υπάρχει μια ποικιλία οργανισμών στον κόσμο που ασχολούνται με τη διαχείριση των προορισμών. Μια ποικιλία όσον αφορά το οργανωσιακό καθεστώς τους και όσον αφορά πού ανήκουν. Υπάρχουν τα δύο ακραία παραδείγματα, έτσι, σε προορισμούς ή σε χώρες όπως οι μεσογειακές ή η Ευρώπη γενικά, οι παλαιές, έτσι, νοοτροπίες οι χώρες, έτσι, όπου οι οργανισμοί προβολής προορισμών είναι καθαρά δημόσιοι οργανισμοί, μη κερδοσκοπικοί, οι οποίοι ελέγχονται από το κράτος. Υπάρχουν όμως και χώρες, κυρίως αγγλοσαξονικές, έτσι, όπως καταλαβαίνετε Αμερική, Καναδάς, Αυστραλία, έτσι, και πλέον και το μοντέλο έρχεται και στην Ευρώπη σιγά σιγά μέσω Αγγλίας, γιατί από εκεί ξεκίνησαν, όπου αυτοί οι οργανισμοί DMO, έτσι, είναι καθαρά ιδιωτικές επιχειρήσεις με σκοπό μεγιστοποίηση κέρδους. Στην Αμερική δεν χρησιμοποιούν το όνομα Destination Management Organization, χρησιμοποιούν το όνομα Convention and Visiting Bureaus, CVBs. Τι σημαίνει να είσαι ένας καθαρά ιδιωτικός οργανισμός? Όπως καταλαβαίνετε, στείνει κάποιος μία επιχείρηση, έτσι, με σκοπό να κάνει τι? Να εγγράφει σαν μέλη της αυτή την επιχείρηση, τουριστικές επιχειρήσεις, να παίρνει κάποιες συνδρομές, κάποια χρήματα από αυτές τις τουριστικές επιχειρήσεις, με σκοπό να τους προσφέρει υπηρεσίες προβολής προς τα έξω. Είτε προς τους μεσάζοντες, tour operator, travel agents, αυτούς που διοργανώνουν, δεν ξέρω, γεγονότα, έτσι ώστε να έχουν στον προορισμό να τους φέρουν κόσμο και να γεμίσουν τα ξενοδοχεία, τα εστιατόρια, τα theme park και οτιδήποτε άλλο, έτσι. Ή να κάνουν διαφήμιση γενικά για να φτιάξουν το image του προορισμού, την εικόνα του, έτσι, την προβολή του, έτσι ώστε να έρθουν και οι ιδιώτες από μόνοι τους. Ο κύριος λόγος για τον οποίο χρειάζεται ένας προορισμός να έχει έναν DMO ή τουλάχιστον να λειτουργεί ένας DMO, όπως καταλαβαίνετε, είναι γιατί υπάρχουν πάρα πολλές επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στην τουριστική βιομηχανία. Έτσι. Πάρα πολλές, τουλάχιστον στην Ευρώπη, είναι μικρομεσαίες, που σημαίνει ότι δεν έχουν budget, έτσι, για να κάνουν τόσα πολλά έξοδα προβολής ολόκληρου του προορισμού με την προοπτική ότι ίσως να έρθει κάποιος τουρίστας και άμα έρθει, ξέρω εγώ τι θα έρθει στο δικό μου το ξενοδοχείο και κάπου αλλού. Δεν έχει δηλαδή όφελος κάποιος μεμονωμένος ιδιώτης από μόνος του να κάνει έξοδα προβολής και διαχείριση προορισμού.
Το αναλαμβάνει λοιπόν είτε ένας δημόσιος φορέας, που συνήθως στην Ευρώπη, όπως καταλαβαίνετε, θα είναι ή το Υπουργείο Τουρισμού, αν υπάρχει σε μια χώρα, ή αν το λειτουργούν, έτσι, σε εθνικό επίπεδο. Σε περιφερειακό επίπεδο, συνήθως αυτός ο οργανισμός ανήκει στις περιφέρειες και οι περιφέρειες έχουν μπάτζετ για να προωθούν την περιφέρειά τους. Και εκτός από τις περιφέρειες, επίσης, έχουμε και οργανισμούς διαχείρισης προορισμού και σε τοπικό επίπεδο, σε επίπεδο Δήμου πλέον. Όπου εκεί οι Δήμοι τους ονομάζουν, όχι DMO, τους ονομάζουν αναπτυξιακές τουριστικές επιχειρήσεις, κάπως έτσι. Και σκοπό έχουν αυτό, να συγκεντρώσουν, δηλαδή να αξιοποιήσουν χρήματα από μάζα τουριστικών επιχειρήσεων, έτσι, να έχουν κάποιο budget και να μπορούν να κάνουν αυτή την προβολή και τη διαχείριση του τουριστικού προϊόντος, όπου όφελος θα έχουν όλοι πλέον. Έτσι, και θα υπάρχει λόγος να γίνεται αυτό. Τώρα, εκτός από αυτά τα δύο ακραία παραδείγματα, δηλαδή χώρες όπου αυτοί οι οργανισμοί είναι τελείως καθαρά δημόσιοι οργανισμοί. Έτσι. Και φυσικά, αν είσαι δημόσιος, πλέον, όπως καταλαβαίνετε, θα πρέπει να λειτουργείτε αμερόληπτα και ίσα και να μεταχειρίζεστε ίσα όλες τις επιχειρήσεις. Έτσι, δεν μπορεί κάποιος να πει: εγώ θα σου δώσω περισσότερα χρήματα, θα με προβάλλεις καλύτερα εμένα. Όχι. Είσαι δημόσιος, το ίδιο όπως προβάλλεις μια επιχείρηση, πρέπει να προβάλλεις και την άλλη. Είτε είναι μεγάλη, μικρή, επώνυμη, ανώνυμη. Και έχουμε και το αντίθετο παράδειγμα, να έχουμε καθαρά κερδοσκοπικές επιχειρήσεις, όπως στην Αμερική, έτσι, είπα, Καναδά και Αυστραλία, όπου εκεί πληρώνεις τη συνδρομή σου, παίρνεις τις υπηρεσίες που θέλεις, αλλά άμα θέλεις, πληρώνεις και παραπάνω και σου βάζουν περισσότερα μπάνερ, σε βάζουν μεγαλύτερη φωτογραφία στους καταλόγους τους, έτσι, σε παρουσιάζουν καλύτερα στην έκθεση που πηγαίνουν και οτιδήποτε άλλο. Εκεί παίζει καθαρά το θέμα ποιος πληρώνει, έτσι, και πόσο θέλει κάποιος να προκληθεί μέσω της επιχείρησης αυτής. Τώρα, ενδιάμεσα σε αυτά τα δύο ακραία παραδείγματα, υπάρχουν παραδείγματα DMO όπου έχουν κάπως ένα ανάμεικτο στάτους όσον αφορά σε ποιους ανήκουν και πώς λειτουργούν. Έχουμε DMO οι οποίοι ανήκουν και έχουν δημιουργηθεί καθαρά από τουριστικές επιχειρήσεις όταν αυτές φτιάχνουν ένα cluster, ένα network μεταξύ τους, με σκοπό να συγκεντρώσουν πάλι τα χρήματα και να επιμερίσουν τα χρήματα προβολής δια τα μέλη τους. Έτσι. Και στην Ελλάδα έχουμε πολλά παραδείγματα. Έχουμε cluster τα οποία έχουν φτιαχτεί μέσω προγραμμάτων leader, έχουμε network από επιχειρήσεις οι οποίες λειτουργούν σε κάποιο τοπικό επίπεδο και θέλουν να προβάλλουν, δεν ξέρω, ένα προϊόν. Την ελιά, παραδείγματος χάρη, που θα δούμε πιο κάτω. Έτσι. Και έχουμε επίσης και παραδείγματα όπου αυτοί οι DMO λειτουργούν με ένα ανάμεικτο στάτους. Έχουν συνεργασία και ιδιωτικών επιχειρήσεων και δημόσιων. Γι' αυτό και τους ονομάζουμε Triple P Solutions ή Public and Private Partnerships. Αυτό σημαίνει το Triple P, PPP. Private and Public Partnerships. Στην Ελλάδα υπάρχει ένα παράδειγμα, το οποίο έχει αναπτυχθεί με αυτή τη μορφή. Είναι ο οργανισμός προβολής του Δήμου της Αθήνας, του προορισμού της Αθήνας. Το website τους είναι This is Athens, ίσως να το έχετε δει, όπου βασικά έχουν συνεργαστεί ποιος? Η αναπτυξιακή εταιρεία του Δήμου, σε τοπικό επίπεδο δηλαδή ο DMO, με το Convention Bureau της Αθήνας, η ένωση δηλαδή αυτών που διοργανώνουν συνέδρια στην Αθήνα, η Ένωση Ξενοδόχων, όλα τα ξενοδοχεία δηλαδή της Αθήνας, όσοι είναι μέλη σε αυτή, όπως επίσης και το Εμπορικό Επιμελητήριο της Αθήνας. Είναι και αυτός μέλος στο DMO που έχουν φτιάξει. Και ο κύριος λόγος στον οποίο έχουν βάλει το Εμπορικό Επιμελητήριο, όπως καταλαβαίνετε, είναι γιατί μία από τις κυριότερες δραστηριότητες των τουριστών όταν πηγαίνουν στην Αθήνα είναι το shopping. Οπότε, άμα θέλουν να προβάλλουν την Αθήνα για να φέρουν τουρίστες, εφόσον υποφελούνται και αυτοί, θα πρέπει και αυτοί να τζογάρουν κατά κάποιο τρόπο ή να επηρεάσουν τις πολιτικές και τις διάφορες αποφάσεις που παίρνουν σε επίπεδο προορισμού. Το μοντέλο βέβαια του Triple P πλέον στην Ευρώπη παίζει πάρα πολύ. Υπάρχουν κονδύλια, αν κάποιος θέλει να φτιάξει solution Triple P, να πάρει, βοήθεια, έτσι, είτε από ευρωπαϊκό επίπεδο είτε από εθνικό, αν υπάρχουν κονδύλια, έτσι ώστε να προωθεί ένα καλύτερο μοντέλο εκπροσώπησης προορισμών προς τα έξω. Και γιατί θεωρούν το μοντέλο του Triple P καλύτερο? Γιατί θεωρητικά αλλά και πρακτικά έχει αποδειχτεί ότι όταν ενώνεις ή όταν βάζεις να συνεργαστούν τον ιδιωτικό τομέα με το δημόσιο τομέα, έχεις τα καλά και των δύο πλευρών. Και τα καλά τους είναι ποια? Όταν έχεις ένα ιδιωτικό φορέα, τουλάχιστον εξασφαλίζεις
ότι έχεις καλή διαχείριση των χρημάτων, σε εισαγωγικά, έτσι δεν είναι, γιατί έχεις έναν manager ο οποίος αν δεν κάνει καλή διαχείριση τον απολύεις αύριο και παίρνεις τον επόμενο. Παίρνεις καλύτερες και πιο ορθολογικές ή επιχειρηματικές αποφάσεις και δεν επηρεάζεσαι τόσο πολύ από το πολιτικό μέσο. Όχι, θα το κάνω έτσι γιατί έτσι λέει το κόμμα, έτσι λέει ο ψηφοφόρος μου, έτσι λέει ο τάδε, ο δίνα, έτσι, θα τα ξέρετε, υποθέτω. Έτσι. Και αποφεύγεις επίσης και ταμείων των δημόσιων οργανισμών, όπου σε δημόσιους οργανισμούς, αν θα έχετε κάποια εμπειρία, έτσι, είτε σε εθνικό επίπεδο, είτε σε περιφερειακό, είτε σε δημοτικό, αυτό που λένε όλοι οι φορείς, έτσι, αν θα τους ρωτήσετε, είναι πρώτον, δεν έχουν, λέει, επαρκές προσωπικό. Προσωπικό μπορεί να έχουν ή μπορεί να μην έχουν. Το δεύτερο μετά που θα σας πούνε είναι ότι το προσωπικό, λέει, δεν έχει τα κατάλληλα προσόντα. Ωραία, μα εσύ τους προσλαμβάνεις. Ναι, αλλά με ποια κριτήρια τους προσλαμβάνετε, ξέρετε. Έτσι. Και τρίτο, συνέχεια παραπονούνται ότι δεν υπάρχει budget. Ότι κόβει συνέχεια ο δημόσιος φορέας στο budget, κόβει. Τώρα δεν υπάρχει και καθόλου. Ναι, αλλά τώρα θα πρέπει να βρεθεί budget με άλλους τρόπους. Και οι τρόποι της χορηγίας, του sponsorship που ξέρει καλά να το κάνει ο ιδιωτικός φορέας, ίσως ο δημόσιος να μην το ξέρει και τόσο καλά. Ίσως. Έτσι. Άρα λοιπόν, όταν φέρνεις αυτούς τους δύο φορείς μαζί, παίρνεις τα καλά του ενός και τα καλά του άλλου και προσπαθείς να βγάλεις και τα μείον του καθένας, γιατί και οι δύο έχουν μείον. Έτσι. Δηλαδή, να έχει μια καθαρά κερδοσκοπική επιχείρηση να εκπροσωπεί όλο τον προορισμό, ξέροντας ότι αυτός που πληρώνει περισσότερο προβάλλεται καλύτερα, δεν είναι και το καλύτερο. Έτσι. Ούτε είναι καλό να έχεις μια καθαρά ιδιωτική επιχείρηση να διαχειρίζεται τον προορισμό, όπου εκεί πρώτο κριτήριο είναι το κέρδος και όχι η περιβαλλοντική προστασία ή οτιδήποτε άλλο. Έτσι. Άρα αυτό το μείγμα και των δύο είναι κάτι το καλό. Και καλό θα είναι και στην Ελλάδα να προωθηθεί κάτι τέτοιο. Τώρα, γιατί μας ενδιαφέρει το ποιος διαχειρίζεται ή σε ποιον ανήκει αυτός ο φορέας. Μας ενδιαφέρει γιατί, όπως καταλαβαίνετε, ανάλογα με το ποιος τον διαχειρίζεται ή σε ποιον ανήκει, εξαρτάται το πού έχει πρόσβαση σε κονδύλια αυτός ο οργανισμός. Αν είσαι δημόσιος, έχεις την ευκαιρία να χρησιμοποιήσεις κονδύλια που προέρχονται από φόρους, από το κράτος. Και αυτό είναι και ο λόγος για τον οποίο το κράτος πρέπει να λειτουργεί τέτοιους οργανισμούς. Σαν ξενοδοχείο, σαν εστιατόριο, σαν μουσείο, σαν κρουαζιερόπλαιο, πληρώνεις κάποιους φόρους στο κράτος, έτσι δεν είναι? Εφόσον τους πληρώνεις, απαιτείς υπηρεσίες πίσω από το κράτος. Και αυτές οι υπηρεσίες είναι το κράτος να χρησιμοποιήσει μέρος αυτών των φόρων να σου φτιάξει τις υποδομές, το λιμάνι σου, να σου κάνει την προβολή του προορισμού, έτσι ώστε να μπορείς και εσύ μετά να δουλέψεις. Έτσι δεν είναι? Αν είσαι, τους φόρους όμως κάποιος τους πληρώνει όχι μόνο σε εθνικό επίπεδο, τους πληρώνει και σε τοπικό επίπεδο. Αν έχει παραδείγματος χάρη κάποιος ένα ξενοδοχείο, θα πρέπει να πληρώσει τον φόρο παρεπιδημούντος στο Δήμο. Αν έχει πισίνα, πρέπει να πληρώσει, δεν ξέρω, 3.000 το χρόνο, πόσο πάει πισίνα στο Δήμο. Whatever. Έτσι. Υποτίθεται ότι αυτά τα χρήματα τα πληρώνουν στο Δήμο, πάλι για ο Δήμος να προσφέρει υπηρεσίες στον προορισμό του Δήμου, έτσι δεν είναι? Για καθαριότητα, για μπροσούρες, για διαφήμιση στο κοινό, να προσελκύσει, να φέρει τουρίστες περισσότερους, να διοργανώσει ένα event, ένα φεστιβάλ, κάτι, για να προσελκύσει τουρίστες, έτσι. Αυτό όμως συμβαίνει και μπορείς να έχεις πρόσβαση σε αυτά τα δημόσια κονδύλια μόνο όταν είσαι δημόσιος φορέας. Αν είσαι ιδιωτικός, μπορείς να απαιτήσεις, ναι, το κράτος, οποιοδήποτε φορέα, να του πεις, ξέρεις, εγώ είμαι DMO, δώσε μου χρήματα. Αν είσαι ιδιωτικός φορέας, η κύρια πηγή εξέβρεση χρημάτων, όπως είπα και προηγουμένως, είναι κυρίως από τις συνδρομές των μελών, όπου το κάθε μέλος θα πρέπει να συμβάλλει με κάποιο ποσό, το οποίο το καθορίζουν, έτσι, είτε αναμήνα είτε αναχρόνο. Και ο δεύτερος τρόπος είναι μέσω sponsorship, χορηγιών. Εταιρείες οι οποίες θα δώσουν κάποια χρήματα, έτσι, με την προοπτική ότι θα εμφανιστεί και το λόγο τους, το brand name τους, έτσι, σε όποια καμπάνια κάνετε, ή θα δώσουν σε είδος, δεν χρειάζεται να είναι σε χρήμα, έτσι. Αν παραδείγματος χάρη κάποιος προσκαλέσει κάποιους tour operators σε έναν προορισμό για να τους τον δείξει, μπορεί μια χορηγία να είναι δωρεάν δωμάτια από ένα ξενοδοχείο σε αυτούς τους tour operators να μείνουν. Έτσι. Όταν φτιάχνει κάποιος ένα triple B, όπως καταλαβαίνετε, το όφελος επίσης είναι ότι έχει πρόσβαση σε όλα τα είδη κονδυλίων. Έτσι δεν είναι?
Και στα δημόσια και μπορεί να ζητήσει και συνδρομή και είναι πολύ πιο εύκολο να ζητήσει χορηγία, γιατί είναι διαφορετικό να πας σε μια εταιρεία σαν δημόσιους φορείς και να τους πεις θέλω χορηγία, ποιος εμπιστεύεται ένα δημόσιο φορέα, τι θα τα κάνει τα χρήματα, και άλλο είναι να πας σαν στάτους ανάμεικτο ή μια ιδιωτική επιχείρηση που εκεί θα λογοδοτήσει κάποιος για το τι κάνει με τα χρήματά σου. Έτσι, και θα φανεί πώς αξιοποιούνται αυτά. Το κλασικό παράδειγμα που δίνω πάντα όσον αφορά τις χορηγίες για την προβολή ενός προορισμού είναι κάτι χαζό που δεν έχουμε κάνει ποτέ στην Ελλάδα. Το ξέρετε ότι η Ελλάδα έχει το μεγαλύτερο fleet από φορτηγά κάργο στην Ευρώπη. Τα περισσότερα βέβαια πλέον δεν είναι με register, με πινακίδες Ελλάδος, θα έχουν πάει τα περισσότερα στην Βουλγαρία. Δεν έχει σημασία όμως, Έλληνες είναι αυτοί που τα έχουν. Τι θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει? Πολύ απλό. Μπράβο. Πληρώνει ο ΕΟΤ, ξέρετε πόσα χρήματα για να βάζει τα πόστερ σε σταθμούς τρένων, αεροδρομίων, δεν ξέρω και εγώ τι. Κάντε μία συνεργασία ο ΕΟΤ, δεν ξέρω ποιος, μία περιφέρεια με μία εταιρεία που έχουν το μεγαλύτερο, σας λέω, fleet. Πανευρωπαϊκός και κάνουν logistics όχι μόνο για την Ελλάδα, για όλη την Ευρώπη. Έτσι, μέχρι την Τουρκία φτάνουν στα βάθη. Μία συνεργασία. Ή μία χορηγία. Τι μεταφέρεις, γιαούρτι Φάγε? Πάρε και χορηγία και από τη Φάγε. Και η Φάγε θα υποφεληθεί αν συνδέσει το προϊόν της με τον προορισμό Ελλάδα, για να το πουλάει καλύτερα. Και η Ελλάδα θα υποφεληθεί από τη Φάγε, γιατί όπου και αν πηγαίνεις πλέον στην Ευρώπη, στα σούπερ μάρκετ βλέπεις Φάγε. Προσκάλεσε τον κόσμο να έρθει εδώ, να δει το μέρος που γίνεται το γιαούρτι. Τέτοιου είδους συνεργασίες. Γιατί δεν γίνεται? Πείτε μου εσείς. Ο δημόσιος φορέας είναι πολύ δυσκύλιος, δεν είναι ευέλικτος. Νομίζω, δεν ξέρω. Τέτοια πράγματα που εμάς μπορεί να μας φέρνονται πολύ απλά, έτσι, και κάποιος φορέας μπορεί εύκολα να κάνει συνομιλίες, στο δημόσιο φορέα δεν γίνονται τόσο απλά. Πρέπει να πάρεις άδειες, δεν ξέρω, συζητήσεις, επισυζητήσεων και δεν ξέρω και εγώ τι. Υποτίθεται, όπως είπα και προηγουμένως, ένας οργανισμός ο οποίος είναι triple P μπορεί να λύσει τέτοια προβλήματα. Υποτίθεται. Έτσι, γιατί μπαίνει μέσα η διαχείριση του manager. Ναι, σαν συνεργασία ιδιωτικού και δημόσιου φορέα. Προσπάθησαν να το κάνουν και στη Θεσσαλονίκη, απέτυχε. Στη Θεσσαλονίκη είχε συνεργαστεί ο Δήμος Θεσσαλονίκης, η Χέλεξπο και η Ένωση Ξενοδόχων. Λειτουργήσε για ένα χρόνο με ένα προσωπικό, μία γραμματέα που είχαν και μετά, επειδή δεν τα βρήκαν μεταξύ τους, γιατί είναι και δύσκολο όπως καταλαβαίνετε, έτσι, 3 φορείς συνεργάζονται μεταξύ τους. Και οι επιχειρηματίες πάντως δεν δίνουν εύκολα λεφτά. Ναι, αυτό λέω. Είναι δύσκολο να πιστεί αυτό το μείγμα, έτσι, να εμπιστευτεί ένας τον άλλον και να κάνουν κάτι καλό. Αλλά αν γίνει, είναι πολύ επωφελή. Ούτε οι κερδοσκοπικές εταιρείες υπάρχουν. Στην Ελλάδα όχι, δεν υπάρχει, γιατί δεν υπάρχει νομικό πλαίσιο. Δεν υπάρχει άδεια που μπορεί κάποιος να ανοίξει μια επιχείρηση και να πει θέλω άδεια λειτουργίας DMO. Επίσης κάτι που δεν είπα πριν. Στη Ρόδο η Προτούρ είναι ιδιωτικός φορέας. Στη Ρόδο που έχουν... Η ΔΕΤΑΠ. Προτούρ, πώς τη λένε? ΔΕΤΑΠ, Προτούρ, ναι. Όχι, ήταν triple P. Ήταν το επιμελητήριο, ήταν ο Δήμος, ήταν πολλοί φορείς, αλλά και αυτό νομίζω έχει διαλυθεί. Νομίζω. Σαν καθαρά κερδοσκοπική επιχείρηση δεν υπάρχει νομικό καθεστώς. Δηλαδή, αν θέλει κάποιος να λειτουργήσει μια τέτοια επιχείρηση στην Ελλάδα, το πιο κοντινό σήμα λειτουργίας που μπορεί να πάρει είναι tour operator ή τουριστικού γραφείου. Ή διοργανωτή συνεδρίου. Το οποίο επίσης είναι ένα πρόβλημα το οποίο προσπαθούν να το λύσουν όχι μόνο στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Στην Ευρώπη υπάρχει ένα σήμα λειτουργίας το οποίο λέγεται DMC, Destination Management Company, όχι Organization, Company, που έχει σαν σκοπό το marketing ενός προορισμού. Στην Ελλάδα όμως πάλι δεν υπάρχει σήμα λειτουργίας για DMC. Που σημαίνει ότι αν θέλουμε να προωθήσουμε αυτούς τους οργανισμούς θα πρέπει να λυθεί και αυτό το νομικό ζήτημα, κατά κάποιο τρόπο. Νομικό πλαίσιο βέβαια για σύμπραξη δημόσιο-ιδιωτικού φορέα υπάρχει. Δεν έχει γίνει μόνο στον τουρισμό στην Ελλάδα, έχει γίνει σε πολλά project. Το Ελευθέριο Βενιζέλος, η Αττική Οδός, πόσοι δρόμοι. Έτσι. Αυτό έχει άδεια λειτουργίας. Ποιο? Αυτό που ήταν το This is Athens. Ναι, ναι. Σαν
σύμπραξη ιδιωτικού και δημόσιου φορέα. Γιατί δεν υπάρχει. Δηλαδή, σε τι νομικό πλαίσιο είναι αυτό? Υποθέτω λειτουργεί κάτω από την αιγίδα του Δήμου σαν φορέας διαχείρισης προορισμού. Επειδή ακριβώς είναι μέλος και μέτοχος και ο Δήμος. Τώρα, τι πρέπει να κάνουν αυτοί οι DMO? Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα, κατά τη γνώμη μου. Γιατί υπάρχει ένας μύθος ότι η κύρια λειτουργία αυτών των DMO είναι να κάνουν μόνο marketing προορισμών. Ή τουλάχιστον αυτό απαιτούν οι περισσότεροι, είτε από την τουριστική βιομηχανία είτε όχι. Το marketing του προορισμού όμως είναι το τελευταίο πράγμα που πρέπει να κάνει κάποιος. Πρώτα πρέπει να έχεις το προϊόν σου και μετά να το κάνεις προβολή. Και αυτός που πρέπει να φτιάχνει το προϊόν, να το προστατεύει ή να το συντηρεί, σημαντικό ρόλο έχει και ο DMO. Για να διαχειριστεί όμως κάποιο, γι' αυτό στην αρχή είπα, θα μιλήσουμε για συστήματα διαχείρισης και marketing προορισμού. Όχι μόνο marketing, έτσι. Για να διαχειριστεί όμως κάποιος έναν προορισμό, έτσι, αυτό που θα πρέπει να κάνει είναι τι? Πρώτον και κύριο, να προσπαθεί να συντονίσει ή τουλάχιστον να φέρει τους διάφορους μέτοχους, έτσι, και τις διάφορες είδους επιχειρήσεις που υπάρχουν σε έναν προορισμό να καθίσουν μαζί σε ένα τραπέζι, να μπορούν να μιλήσουν, να συνεργαστούν, να βάλουν κάποιους κοινούς στόχους και να μπορεί να τους έχει οπαδούς, πώς να το πω, συμμάχους σε ό,τι ενέργειες κάνει. Είτε όσον αφορά υποστήριξη χρηματική, είτε ηθική, είτε ακόμα και με πράξεις. Έτσι. Γιατί το λέω αυτό και για πόσο είναι σημαντικό. Σκεφτείτε παραδείγματος χάρη να λειτουργείτε ένα χιονοδρομικό κέντρο, έτσι, τα οποία στην Ελλάδα επίσης είναι δημόσια, έτσι, τα έχει μισθώνουν σε διαφόρους, όπου θα πρέπει να φτιάξετε χιόνι, το χειμώνα, γιατί πλέον δεν χιονίζει πολύ συχνά. Το φτιάχνω χιόνι, τι σημαίνει όμως? Χρειάζομαι νερό. Σε αυτόν τον προορισμό δεν χρειάζεται νερό μόνο το χιονοδρομικό κέντρο, χρειάζονται και οι αγρότες για να ποτίσουν. Χρειάζονται και οι άνθρωποι για να κάνουν μπάνιο. Έχεις αυτομάτως 3 διαφορετικούς μετόχους σε έναν προορισμό, τους κατοίκους, τους αγρότες, αυτούς που ασχολούνται με τον τουρισμό, οι οποίοι ταυτόχρονα θα μαλώνουν για το ποιος θα χρησιμοποιήσει το νερό. Θα δεχτώ εγώ, σαν πολίτης, να μην έχω νερό 6 ώρες κάθε μέρα για να φτιαχτεί χιόνι? Γιατί με νοιάζει, ασχολούμαι με τον τουρισμό, κερδίζω κάτι? Όχι. Θέλουν οι αγρότες να μην έχουν νερό να ποτίσουν? Πώς θα ζήσουν? Θέλει ο ξυλοκόπος για να φτιαχτεί μια καλύτερη πίστα να του κόψετε τα δέντρα, να μην μπορεί να έχει να πουλήσει, να κάνει κάτι? Όχι βέβαια. Αυτός που πρέπει να φέρει όλους αυτούς τους μετόχους σε έναν προορισμό για να τους πείσει ότι είναι σημαντικό να επενδύουμε στον τουρισμό ή και αυτοί μπορεί να έχουν όφελος, ακόμα και οι αγρότες γιατί θα πουλήσει το προϊόντο στους τουρίστες. Έτσι. Ή και οι κάτοικοι γιατί στο μέλλον μπορεί να ανοίξουν μια επιχείρηση, το παιδί τους να αποκτήσει δουλειά, δεν ξέρω. Αυτός που πρέπει να τους εκπαιδεύσει σε εισαγωγικά, έτσι, ή να τους πείσει για την αναγκαιότητα του τουρισμού, είναι ο DMO. Γιατί υποτίθεται ότι αυτός έχει τη βιτρίνα ή το καπέλο, ότι εκπροσωπεί τον προορισμό. Και εσωτερικά στον προορισμό, αλλά και εξωτερικά στους άλλους. Δεν ξέρω αν θυμάστε κάποια χρόνια πριν στη Σαντορίνη που είχε βουλιάξει ένα κουρασγερόπλιο, το Sea Diamond. Θυμάστε καθόλου την ιστορία πώς είχε γίνει αυτό? Ο καπετάνιος το είχε σπρώξει σε ένα νύφαλο, του άνοιξε μία τρύπα, έκανε τη βλακεία, πήγαινε μέσα έξω, έκανε την τρύπα μεγαλύτερη, έμπαζε νερό το κουρασγερόπλιο. Και αν πάτε στο YouTube θα δείτε ότι ξαφνικά το κουρασγερόπλιο, και αυτό είχε γίνει πολύ κοντά στο λιμάνι. Βλέπετε το κουρασγερόπλιο να μπάζει νερά και να πηγαίνει προς το λιμάνι, και ξαφνικά εκεί που πλησιάζει το λιμάνι και ήταν πολύ κοντά, να το ρημουλκούνε και να το βγάζουν έξω. Και λες τώρα, τρελοί είναι αυτοί οι άνθρωποι. 5.000 κόσμος να το τραβάνε μακριά από το λιμάνι να πνιγεί. Ποιος θα τους σώσει? Ξέρετε τι πανικός γινόταν στη Σαντορίνη εκείνες τις ώρες? Μεγάλη Παρασκευή έχει γίνει αυτό. Μεγάλη Παρασκευή που σημαίνει τι? Ότι αν φέρεις το πλοίο που θα ράξει όπως θα άραζε στο λιμάνι και το έκλεινες, δεν θα μπορούσε να προσεγγίσει κανένα άλλο καράβι. Οι ξενοδόχοι περιμέναν κόσμο. Οι εστιατόρες είχαν αγοράσει αρνιά, κατσίκια για να ταΐσουν τον κόσμο. Ο ιδιοκτήτης του πλοίου σιγά μην ήθελε να το πάει να το αράξει στο λιμάνι για να μην πάρει αποζημίωση. Να το βουλιάξει ο άνθρωπος να πάρει τα λεφτά του. Και ο δήμαρχος να τον παίρνει ο κάθε ένας τηλέφωνο να του λέει: αν
εκλογή, δεν σε ξαναψηφίζουν. Και οι άλλοι κακόμοιροι, οι οποίοι βλέπαν τους ανθρώπους να πνίγονται, όποιος είχε καεί και πήγαινε στο ηφαίστειο, να τρέχει, να πλησιάζει στο καράβι, να σώσει, να βγάλει όποιον άνθρωπο μπορούσε έξω. Ένας παντζουρισμός. Υπήρχε κάποιος να συντονίζει. Υπήρχε κάποιος να τους πει, ρε βλάκες, κάνετε λάθος. Είστε, πώς το λένε, δεν βλέπετε σωστά. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα συντάιμον βουλιαγμένο μέσα στη Σαντορίνη, που είναι μια τοξική βόμβα, μολύνει τα νερά της Σαντορίνης και κανείς πάλι δεν του δίνει σημασία. Μόνο κάποιους τους οποίους τους θεωρούν τρελούς ακτιβιστές, έτσι, και οι οποίοι κάνουν διάφορες μελέτες και προσπαθούν να αποδείξουν ότι τα νερά είναι μολυσμένα και κανείς δεν τους ακούει. Ναι, δεν θα έπρεπε να έχεις εκεί έναν οργανισμό, έστω αυτόν τον οργανισμό του Δήμου Θήρας, ο οποίος θα έπρεπε να ήταν εκεί την ώρα της κρίσης, μετά την κρίση και πριν την κρίση, να μπορεί να συντονίσει αυτούς τους διάφορους οι οποίοι σκέφτονται με τα δικά τους κριτήρια και με τις δικές τους προτεραιότητες και με τη δική τους λογική, να τους πει τι είναι το σωστό. Δηλαδή θα προλάβαινε να βγει έξω το... Φυσικά και θα προλάβαινε. Δίπλα στο λιμάνι είναι, πηγαίνετε στο YouTube να δείτε τα βίντεο. Και δεν Το πλοίο βούλιαξε, δεν ξέρω, 1 μίλι έξω από το λιμάνι τελικά. Ναι, υποτίθεται ότι είναι δουλειά του Δήμου αυτό. Υποτίθεται είναι δουλειά του DMO. Που ο DMO στην Ελλάδα, σε τοπικό επίπεδο, είναι ο φορέας του Δήμου. Που έχει ένα τμήμα που το λέει η Τουριστική Αναπτυξιακή Εταιρεία και Πολιτισμού, βάζουν και τον πολιτισμό μέσα. Δεν υπάρχει. Το λιμεναρχείο θα μπορούσε να είναι δουλειά. Το λιμεναρχείο παίρνει εντολές από το Υπουργείο. Ναυτιλίας. Και ποιος δίνει εντολές στο Υπουργείο Ναυτιλίας? Εγώ ή ο εφοπλιστής? Μια χαρά τα πήρε. Μια χαρά. Και δεν έδωσε καν και αποζημιώσεις στους ανθρώπους, γιατί ισχυρίστηκε ότι στον ύφαλο που έπεσε το κουρασγερόπλαιο δεν ήταν χαρτογραφημένο. Οι χάρτες που είχε ο καπετάνιος δεν τους είχε ανανεώσει το Υπουργείο Ναυτιλίας εδώ και χρόνια. Λέει, και γι' αυτό δεν τον είδε τον ύφαλο και έπεσε πάνω. Τέλος πάντων, αυτό το λέω γιατί, όπως είπα και προηγουμένως, σοβαρή ευθύνη του DMO είναι να είναι ο ηγέτης, ο leader σε έναν προορισμό, έτσι, να φέρνει όλους όσους δραστηριοποιούνται και στον τουρισμό, να τους κάνει μια παιδεία, δεν ξέρω, μια κλίση εγκεφάλου, τουλάχιστον να μπορεί να τους μιλήσει και να συναντούνται μαζί τους και να έχουν όλοι κοινά συμφέροντα. Γιατί έχουν κοινά συμφέροντα. Και να μην βλέπει ο καθένας την δική του. Εν τέλει, ποιος πρέπει να το ξεκινήσει ουσιαστικά? Πείτε ότι όντως δεν υπάρχει αυτή η οργάνωση. Ποιος θα μπορούσε να το κάνει? Ένας καθηγητής, ένας επιχειρηματίας? Ας πούμε, μας τρώει το στοιχείο. Κάποιος μπορεί να έχει όντως διάθεση και όρεξη να ασχοληθεί με αυτό. Ποιον θα μπορούσαν να ακούσουν και να πιστούν πραγματικά? Θα μπορούσε κάποιος να ξεκινήσει μία λύση του Triple P, το οποίο μπορεί να το στηρίξει και νομικά πλέον στην Ελλάδα. Δηλαδή να πάει στην περιφέρεια, στον Δήμο, δεν ξέρω τι, και να πει: είμαστε εδώ οι επιχειρηματίες, ένωση ξενοδόχων, να εκπροσωπούμε πόσα άτομα, έτσι. Θέλουμε να καθίσουμε κάτω στο τραπέζι, να φτιάξουμε κάτι και να δραστηριοποιούμαστε σε αυτό και αυτό και αυτό. Στην Ελλάδα έχουν κάνει μια πάρα πολύ καλή πρωτοβουλία, ίσως να τους έχετε ακούσει, οι δρόμοι του κρασιού της Βόρειας Ελλάδας. Ξεκίνησε σαν συνεταιρισμός εινοποιών. Άμα δείτε το νομικό καθεστώς του δρόμου του κρασιού της Βόρειας Ελλάδας, το νομικό τους καθεστώς ήταν Ένωση Εινοποιών. Οι άνθρωποι αυτοί όμως ήταν τόσο έξυπνοι που καταλάβαν ότι η κύρια τους αγορά είναι ποιος? Ο εινικός τουρισμός. Αυτή τη στιγμή οι δρόμοι του κρασιού της Βόρειας Ελλάδας δεν ονομάζονται σαν Ένωση Εινοπαραγωγών. Αν δείτε το καταστατικό τους, ονομάζονται σαν network, cluster επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται στον Ίνο και γράφουν μέλη τους εστιατόρια, rent-a-car, ξενοδοχεία. Γιατί αν κάποιος θέλει να πάει να κάνει εινικό τουρισμό, θέλει κάπου να μείνει, κάπου να φάει, έτσι δεν είναι, να νοικιάσει ένα αυτοκινητάκι.
ξεκίνησε από εινοπαραγωγούς, βάλανε μέλι και άλλα και πλέον δραστηριοποιούνται και προωθούν τους δρόμους του κρασιού με διάφορες διαδρομές στη Βόρεια Ελλάδα. Έτσι, έχουν πιάσει όλη τη Μακεδονία και πλέον και στη Θράκη θα αρχίσουν να δραστηριοποιούνται. Έτσι. Πηγαίνουν σε εκθέσεις, βγάζουν καταλόγους, έχουν φτιάξει ένα πάρα πολύ ωραίο πόρταλ, θα το δούμε μετά. Δεν βάλανε καν μέσα δημόσιο φορέα, κανένα. Και μάλιστα το λένε ότι έχουν πρόβλημα που δεν έχουν βάλει. Και ένα πολύ απλό πρόβλημα που έχουν είναι ποιο, ότι θέλει ο τουρίστας, λέει, παραδείγματος χάρη, να πάει να αγοράσει κρασιά, έτσι. Επισκέπτεται τον οποίο και μετά θέλει να αγοράσει κρασί. Ναι, και τα ωράρια των μαγαζιών για το πότε ανοίγουν οι κάβες, ποιος τα ρυθμίζει? Περιφέρεια. Σε μία περιφέρεια ανοίγουν την Κυριακή, στην άλλη δεν ανοίγουν, στην άλλη κλείνουν την Τετάρτη, στην άλλη. Θέλουν να ομοιοποιήσουν κατά κάποιο τρόπο τα ωράρια λειτουργίας και δεν μπορούν, γιατί δεν έχουν το lobbying, δεν μπορούν να το κάνουν, είναι μόνο ιδιώτες. Και λένε ότι ναι, καλό θα ήταν να έχουμε και τις περιφέρειες μέσα, γιατί θα καταλάβαιναν πόσο σημαντικό είναι αυτό, θα ασκούσαν μία πίεση, δεν ξέρω, στους εμπορικούς συλλόγους, κάτι θα γινόταν. Όπως στη Σάμο, πέρυσι πήγα και μου λέγανε εκεί, κλαίγανε, λέει, γιατί έχουν τα κρουαζιερόπλαια, λέει, Κυριακή και όλα τα μαγαζιά κλειστά. Και λέω, ποιος φταίει από αυτό? Ναι, λέει, δεν μπορούμε, λέει, να το κάνουμε στο σπίτι. Να σας πω κάτι άλλο. Οι τουρίστες που έρχονται με κρουαζιερόπλαια δεν έχουν το δικαίωμα να αγοράσουν με κρασιά από τα ενοπία. Γιατί? Μια χαρά μπορούνε, απλώς δεν τους επιτρέπουν να τα καταναλώσουν μέσα στο κρουαζιερόπλαιο. Μπορούν να τα αγοράσουν, να τα αποθηκεύσουν και να τα πάρουν να τα πιούν στο σπίτι τους. Τους απαγορεύουν την κατανάλωση φαγητού και ποτού μέσα στο κρουαζιερόπλαιο για τους ευνόητους λόγους. Τέλος πάντων, αυτό είναι η λεπτομέρεια. Απλώς θέλω να τα λέω αυτά σαν παραδείγματα έτσι για να δείτε το πόσο σημαντικό είναι το ότι κάποιος πρέπει να διαχειρίζεται τον προορισμό. Δεν μπορούμε παραδείγματος χάρη να διαφημίζουμε να έχει το κρουαζιερόπλαιο στοιχείο και να είναι κλειστά τα μαγαζιά. Λέω τώρα, έτσι. Ή να διαφημίζουμε, ας πούμε, μία διαδρομή κάτι τον ελληνικό τουρισμό. Επισκεφτείτε αυτά η ενοποιία και μετά το ενοποιείο όταν μπορεί να πουλήσει γιατί λέει δεν έχει άδεια, δεν ξέρω τι, και πρέπει να πάρει άδεια για να πολιτεί για να πουλήσει το κρασί. Έτσι. Τέλος πάντων. Να πεις όμως κάτι. Εγώ, σαν επιχειρηματίας, μπορεί να έχω όφελος να το προωθήσω το προϊόν μου κτλ. Ένας δημόσιος φορέας, πώς θα το προσελκύσω να ενταχθεί στη δική μου ομάδα, να λειτουργήσουμε μαζί? Μα έχει όφελος και ο δημόσιος. Ο Δήμος έχει όφελος να έρθουν τουρίστες εδώ. Όσοι περισσότεροι τουρίστες έρχονται, τόσο περισσότερους χώρους θα πάρει. Η win-win είναι το σενάριο. Θα σε ρωτήσω κάτι. Άσχετο. Όχι άσχετο. Το πανεπιστήμιο εδώ δεν θα μπορούσε να γίνει ένας πρωτεργάτης, ξέρω εγώ, οργάνωσης, κάτι. Να βοηθήσει και ειδικά το Πανεπιστήμιο του Τουρισμού. Το κρατικό του τουρισμού. Ναι, θα μπορούσε το εργαστήριο που έχουμε. Θα μπορούσε να κάνει κάτι. Να ξεκινήσει τουλάχιστον να κάνει. Κάτι να κάνει. Δεν έχουμε κάνει κάτι. Γιατί? Υπήρχε παλιά μια συνεργασία νομίζω με το Δήμο, με την Περιφέρεια, δεν θυμάμαι κάτι, αλλά δεν προχώρησε, δεν γίνεται κάτι. Μία άλλη λειτουργία που εξίσου είναι πολύ σημαντική για αυτούς τους οργανισμούς είναι η ανάπτυξη του προορισμού, σε προσελκύσιμο προορισμό. Ένας από τους κύριους λόγους που κάποιος θέλει να πάει σε έναν προορισμό είναι γιατί έχει να κάνει κάτι, έτσι δεν είναι? Και αυτό το κάτι συνήθως είναι τι? Να πάρει μέρος σε ένα φεστιβάλ, να δει ένα μουσείο, να πάρει μέρος σε ένα μαραθώνιο, να πάει να απολαύσει τη θάλασσα η οποία είναι καθαρή, έχει ωραίο πεζόδρομο και δεν θα τον πατήσουν τα αυτοκίνητα. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή πρέπει κάποιος να φτιάξει τον προορισμό του, το προϊόν του, έτσι, τις υποδομές του και μετά να έρθει ο τουρίστας. Αυτός που είναι υπεύθυνος για την καθαριότητα, τα πεζοδρόμια, να έχουν ράμπες για άτομα με αναπηρία, λέω τώρα, έτσι. Να φτιάξει ένα φεστιβάλ, να διαχειριστεί τη διοργάνωση ενός μαραθωνίου ή κάποιο αγώνα, έτσι, κάποιο event. Αυτός που συνήθως θα κάνει είναι πάλι ο DMO. Ή αυτός θα πρέπει τουλάχιστον να είναι ο προτεργάτης ο οποίος θα τα ξεκινήσει.
Και έχει όφελος να τα κάνει αυτά, γιατί όπως είπα και προηγουμένως, όσοι περισσότεροι θα έρθουν στον προορισμό, τόσο περισσότερους φόρους θα μαζέψει και τόσο περισσότερους και ψήφους θα μαζέψει, αν το θεωρεί και από την άποψη ψήφου. Γιατί όλοι θα υποφεληθούν. Και τα ξενοδοχεία και τα μαγαζιά και και ο περιπτεράς και οι ταξιδίδες και οποιοδήποτε. Έτσι. Άρα λοιπόν και το να φτιάξουμε το προϊόν. Επίσης σημαντική λειτουργία είναι η παροχή υπηρεσιών προς τους τουρίστες. Η παροχή υπηρεσιών θα πρέπει να είναι και πριν το ταξίδι και στη διάρκεια του ταξιδιού και μετά το ταξίδι. Πριν το ταξίδι κάποιος θέλει να επικοινωνήσει με έναν DMO, να μάθει πού είναι αυτός ο προορισμός, τι θα δει, τι υπάρχει, πού θα μείνει, έτσι δεν είναι. Πώς θα οργανώσει το ταξίδι του, θέλει βίζα, δεν θέλει βίζα, τι καιρό έχει, πότε είναι high season, πότε είναι low season. Στη διάρκεια του ταξιδιού του πάλι θέλει μια βοήθεια. Θέλει να αλλάξει τα πλάνα του, θέλει να μάθει που είναι το μουσείο, πώς θα πάει από το ένα σημείο στο άλλο. Μπορεί να έχει χάσει το διαβατήριό του, να θέλει βοήθεια για το που είναι η πρεσβεία του, να βγάλει άλλο. Οτιδήποτε. Και μετά το ταξίδι πάλι θέλει βοήθεια. Αν έχει κάποιο παράπονο, αν κάποιος τον έκλεψε, ή στη διάρκεια του ταξιδιού κάνει μια κράτηση σε ένα ξενοδοχείο και ο ξενοδόχος τον δουλεύει. Λέει δεν την έχεις κάνει και τρώει λεφτά. Πού θα πάει να παραπονεθεί? Στο Νεόπλου λειτουργήσε υποτίθεται με ένα τηλέφωνο 0800 για παράπονα τουριστών. Για πολλά χρόνια. Και πολλοί λειτουργούσε, έκανε το παράπονο σας εσείς και μετά πήγαινε ο υπάλληλος στο ξενοδοχείο και έλεγε θέλετε να μην σας πάρουν την άδεια. Πόσα μου δίνετε? Πολύ απλά. Τουριστική αστυνομία. Πού είναι η τουριστική αστυνομία στην Ελλάδα? Δεν καταργήθηκε, νομίζω ότι δουλεύει. Αλλά τώρα τι λειτουργίες έχει και αν υπάρχει και πώς υπάρχουν. Πολλοί προορισμοί δεν τη στηρίζονται στην αστυνομία για την τουριστική αστυνομία, έχουν δικό τους για υποστήριξη και υπηρεσίες στους τουρίστες. Και όχι μόνο face to face και μέσω ίντερνετ και με κινητά, όποιος έχει παράπονο, ό,τι θέλει πρόβλημα υπάρχει, υπηρεσίες. Υπάρχει κάποιος εκπρόσωπος. Και το τελευταίο, αφού έχουμε κάνει όλα αυτά, τότε θα πάμε να κάνουμε το marketing του προορισμού. Σε external stakeholders. Είτε είναι ιδιώτες, είτε είναι tour operator, είτε είναι travel agency, είτε οτιδήποτε. Είναι λάθος να πηγαίνουμε, να λέμε, έχουμε αυτό το κονδύλι, πώς θα το ξεδέψουμε, πάμε στην έκθεση. Πήγαινε στην έκθεση, αλλά το προϊόν σου το έφτιαξες, το πεζοδρόμιό σου το έφτιαξες, καθάρισες τον προορισμό σου. Έκανες ένα event. Για ποιο λόγο να έρθει κάποιο στοιχείο ή στην οποιοδήποτε προορισμό? Άρα λοιπόν, η ρόλη αυτή του DMO είναι πολύ σημαντική και το τονίζω γιατί όταν θα μιλήσουμε για το τι πρέπει να κάνει αυτό το πόρταλ προβολής του προορισμού, δεν θα είναι μόνο marketing όπως καταλαβαίνετε. Θα πρέπει να είναι και υποστήριξη όλων των άλλων υπηρεσιών του DMO. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί πάλι αν πάτε σε πολλά πόρταλ ελληνικών προορισμών, το μόνο που κάνει το πόρταλ είναι διαφήμιση. Δεν προέχουν κάποια άλλη υπηρεσία που θα δούμε αργότερα σε άλλους προορισμούς, όσον αφορά υποστήριξη τοπικής κοινωνίας, εκπαίδευση, δεν ξέρω. Υπηρεσίες προς τους τουρίστες, έτσι, παράπονα, π.χ. Άρα λοιπόν, αν θέλουμε να συνοψίσουμε ποιες είναι οι λειτουργίες του DMO, πρέπει να είναι οικονομικός μοχλός από την άποψη ότι θα πρέπει να φτιάχνει ένα θετικό περιβάλλον σε έναν προορισμό, να προσελκύει επενδυτές, να θέλουν να έρθουν να χτίσουν ένα ξενοδοχείο, να ανοίξουν μια γκαλερί, γιατί ξέρουν ότι ο προορισμός είναι γνωστός, έτσι, κάποιος τον διαχειρίζεται. Είναι δημιουργός της εικόνας και των εμπειριών, έτσι, ή των διάφορων έτσι, δραστηριοτήτων που κάποιος κάνει στον προορισμό. Πρέπει να είναι συντονιστής, όπως είπαμε πριν, πρέπει να διαχειρίζεται κρίσεις. Και η κρίση μπορεί να είναι από το κρασιρόπλαιο που βουλιάζει μέχρι ένα blackout που έγινε πάλι στη Σαντορίνη, αν το θυμάστε, πριν 2 χρόνια. Και ήμασταν κάθε μέρα headline news στο CNN και στο BBC, μα κάθε μέρα. Έτσι. Μέχρι και που μία δηλητηρία σε ένα εστιατόριο. Και αυτό κρίση είναι. Πώς το διαχειρίζεται? Και διαχείριση επισκεπτών. Ας δώσω πάλι ένα πολύ απλό παράδειγμα από τη Σαντορίνη. Για πολλά χρόνια, όταν πήγαινε κάποιος στο ηφαίστειο, ήταν δωρεάν. Γιατί να πληρώσει κάποιος να πάει στο ηφαίστειο? Λογικό δεν είναι? Δηλαδή, πληρώνει κάποιος να πάει να δει την παραλία εδώ, δημόσιο αγαθό δεν είναι?
Κάποια στιγμή λοιπόν ο Δήμος Σαντορίνης σκέφτηκε ότι θα χρώνει 1 ευρώ. Τώρα το έχει πάει 2 ευρώ. Είσοδο, για να δεις το ηφαίστειο. Με τη δικαιολογία ότι φυσικά τα χρήματα αυτά θα τα κάνει. Θα έπρεπε να κάνει κάτι για το ηφαίστειο. Λοιπόν, πήγαινε στο ηφαίστειο Σαντορίνης να δείτε πόσα, πώς το λένε, σκουπιδάκια από νερό, φάντες, κοκακόλες υπάρχουν. Δείτε την προβλήτα που κάποιος για να φύγει από το καΐκι να πάει στο ηφαίστειο πρέπει να κάνει άλμα εις ύψος, ας πούμε, έτσι. Δείτε διάφορους πέτρες που λέει George and Giannis Love Forever. Να με συγχωρείτε, πού πάνε αυτά τα 2 ευρώ. Πηγαίνουν καθημερινώς τουλάχιστον 2 με 3.000 άτομα στο ηφαίστειο. Για κάντε ένα πολλαπλασιασμό. Ποιος διαχειρίζεται τη συμπεριφορά των επισκεπτών εκεί και ποιος διαχειρίζεται τον προορισμό. Έρχονται τόσους τουρίστες στην Ελλάδα, στη Σαντορίνη. Τους λέει κανείς ότι η Σαντορίνη δεν έχει νερό και πρέπει να κάνουν οικονομία, να τους κάνει μία πίεση εγκεφάλου. Κανείς. Δεν έχουμε όμως όντως νερό. Είχα πάει μία φορά στο Las Vegas και πήγαμε στο Grand Canyon. Και μας πήγανε κανονικά με πούλμαν, έτσι. Και μας κάνει ξαφνικά ο ξεναγός εκεί. Ξέρετε, λέει, υπάρχει μια τοπική παροιμία. Όποιος έρχεται και επισκέπτεται εδώ το μέρος, αν πάρει κάτι μαζί του ή αν αφήσει κάτι, θα είναι καταραμένος, λέει, για πάντα. Κανείς δεν τον πίστεψε, αλλά κανείς δεν άφησε ούτε σκουπιδάκι, ούτε πήρε μαζί του ούτε μία πέτρα, ούτε ένα κάφτο. Διαχείριση επισκεπτών είναι πολύ απλό να γίνει, σε εισαγωγικά, αρκεί κάποιος να το αναλάβει. Και αυτός που θα πρέπει πάλι να το αναλάβει, τουλάχιστον να κάνει κάτι, είναι και ο DMO. Και πολλές ιστοσελίδες προορισμών έχουν ολόκληρο Code of Ethics, θα διαβάζετε, ή Code of Behavior για tourists. Που σας λέει, άμα επισκέπτεστε εκεί, θα συμπεριφέρεστε έτσι, έτσι και έτσι και έτσι. Άμα πηγαίνετε σε εκκλησίες, θα κάνετε αυτό και αυτό και αυτό. Άμα πηγαίνετε για bird watching, θα κάνετε αυτό και αυτό και αυτό. Έχουν εθελοντές που τα επιτηρούν αυτά. Και ανάπτυξη ανθρωπίνων πόρων. Όχι τόσο πολύ, μάλλον και αυτό είναι σημαντικό, όσον αφορά τις γνώσεις που έχει κάποιος έτσι, για διοίκηση, για τουρισμό ή οτιδήποτε. Πολύ περισσότερο σημαντικό, κατά τη γνώμη μου, είναι ανάπτυξη ανθρώπινων πόρων όσον αφορά την τουριστική τους παιδεία. Πόσες φορές έχετε πάει σε προορισμούς, ρωτάτε κάποιον στον δρόμο πώς να πάω εκεί και σας κοιτάει περίεργα, δεν σας απαντάει, δεν σας χαμογελάει. Είχα πάθει μεγάλη έκπληξη όταν είχα πάει πολλά χρόνια πριν στη Λίμνο. Σε κάθε είσοδο και έξοδο Δήμου υπήρχε μια ταμπέλα που έλεγε «Χαμογελάτε, κάνει καλό στην υγεία και στον τουρισμό». Και ρωτάω τους ντόπιους, ποιος το έγραψε αυτό. «Ο Δήμα μας λέει, είναι πολύ καλό». Ξέρετε τι ωραίο που ήταν. Χαμογελάτε, λέει, είναι καλό στην υγεία και στον τουρισμό. Μπράβο του. Στη Λίμνο γενικά προσέχουν πάρα πολύ τα χωριά τους. Και έχουν βγάλει και νόμους και κανόνες ότι κανείς δεν μπορεί να χτίσει το σπίτι όπως θέλει, διατηρούμε την αρχαία μας αρχιτεκτονική κτλ. Πήγαινε στη Μύκονο, που λέγαμε πριν για γκέι. Δείτε τις γιαγιούλες να κάθονται εκεί και να βλέπουν γκέι να φιλιούνται. Δεν τους λένε τίποτα. Γιατί να τους πούνε. Για να πηγαίνετε κάπου αλλού. Αφού ξέρουν ότι οι γκέι τους δίνουν το ψωμί τους. Γιατί να τους πειράξουν. Πηγαίνετε στην Αθήνα, θα σας μανδύσει και ο περιπτεράς και ο ταξιτζής σας κάνει 5 σγούρες, έτσι. Τουριστική παιδεία. Πέρυσι είχαμε κάνει σεμινάρια, θυμάμαι, στο Δήμο της Θεσσαλονίκης, στους αστυνομικούς. Σε αυτούς τους, πώς λένε, της ομάδας βίας, ναι. Γιατί είδανε στο Δήμο ότι εφόσον κυκλοφορούν και τους βλέπουν τουρίστας, αυτούς θα τους ρωτήσει, τους επισέλεγε. Τους λέει, λοιπόν, πού είναι το μουσείο, πώς θα πάω από εδώ, δεν ξέρανε. Έπρεπε να τους εκπαιδεύσουν. Έτσι δεν είναι. Στη Ρόδο είναι πάρα πολύ καλά. Ποιος θα το κάνει όμως την εκπαίδευση των αστυνομικών, ο ξενοδοχός? Όχι, κανείς ξενοδοχός από μόνος δεν την κάνει. Θα πρέπει ένας φορέας ο οποίος εκπροσωπεί όλους και το κόστος αυτών των ενεργειών επιμερίζεται σε όλους. Αυτό είναι το δίκαιο. Εφόσον όλοι υποφελούνται από αυτόν τον τουρισμό.
Άρα λοιπόν, οι λειτουργίες των DMO δεν είναι μόνο marketing. Και γι' αυτό το λόγο η ιστοσελίδα ή το portal ενός DMO δεν πρέπει να κάνει μόνο marketing. Είναι πολύ απλό. Τώρα, τι πληροφορίες πρέπει να διαχειριστεί ένας τέτοιος οργανισμός για να λειτουργήσει. Με βάση αυτές τις υποχρεώσεις ή τις υπηρεσίες που θα πρέπει να προσφέρει, όπως καταλαβαίνετε θα πρέπει να διαχειρίζεται 3 ειδών πληροφορίες. Η πρώτη η πληροφορία έχει να κάνει με το ποιοι είναι οι πόροι ενός προορισμού και να τους γνωρίζει πάρα πολύ καλά. Έκανα ένα απλό πείραμα. Πήρα το Δήμο της Θεσσαλονίκης πριν χρόνια και το τμήμα τουριστικής ανάπτυξης και πολιτισμού και τους λέω πόσα μουσεία έχει η Θεσσαλονίκη. Απάντησε. Τι πράγμα. Πάρτε λέει το Υπουργείο Πολιτισμού. Μα εκεί λέω θα μου πούνε μόνο αυτά που είναι δημόσια, που δεν ξέρουν τα ιδιωτικά. Υπάρχουν πολλά ιδιωτικά μας. Τι να σας πω, λέει, ξέρω εγώ. Πηγαίνετε στο ίντερνετ. Ποιος προορισμός στην Ελλάδα, σε περιφέρεια, σε δήμο, ξέρει ποιοι είναι οι πόροι του. Το πιο απλό, όχι μόνο μουσεία. Τι μπορεί να κάνει κάποιος, πόσα εστιατόρια, vegetarian, το ένα, το άλλο, πόσα ξενοδοχεία, τι capacity έχουν, πόσοι νευριακοί χώροι. Υπάρχουν καταλογραφημένα αυτά. Κάποιος θα τον προσεγγίσει και θα του κάνει την ερώτηση. Θέλω να διοργανώσω ένα συνέδριο. Πες μου, έχετε τις υποδομές να έρθω. Και άμα φέρω το συνέδριο εδώ, τι θα κάνει ο κόσμος. Πού θα τον πάω του. Οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν. Και αν έχουν αυτή την πληροφόρηση, δεν είναι καν επικαιροποιημένοι. Μπορεί να είναι από τον κατάλογο, δεν ξέρω τι, του 1820. Ποιος λειτουργεί μια βάση δεδομένων για το ποιοι είναι αυτοί οι πόροι μας και να την ανανεώνει και να την επικαιροποιεί συνέχεια. Καλό ερώτημα. Δεύτερο, αυτό που επίσης θα πρέπει να γνωρίζει σαν πληροφορία και να τη διαχειρίζεται είναι γνώση για τους πελάτες μας, τους επισκέπτες. Και τους υπάρχοντες και τους μελλοντικούς και αυτούς που ήρθαν και δεν θέλουν να ξανάρθουν. Και πρέπει να ξέρουμε γιατί δεν θα ξανάρθουν. Ξέρουμε ποιοι είναι, από πού ήρθανε, γιατί ήρθανε, τι τους αρέσει, τι δεν τους άρεσε. Αν θα ξανάρθουν, αν δεν θα ξανάρθουν, αν θα το πούν σε άλλους. Ποιος κάνει αυτή την έρευνα αγορά. Και αυτή πρέπει να την κάνουμε συνέχεια, έτσι δεν είναι. Σε τακτά χρονικά διαστήματα. Και πρέπει να το γνωρίζουμε αυτό για να ξέρουμε πώς θα βελτιωθούμε. Έτσι, ναι. Αν θα ξανακάνουμε το φεστιβάλ, αν θα το ξανακάνουμε πώς θα το αλλάξουμε. Έτσι. Αν θα κάνουμε μια καμπάνια, πού θα την κάνουμε, σε ποια χώρα. Σε ποια ομάδα στόχο. Νέους, γέρους, γυναίκες, άντρες. Και το τρίτο, που επίσης θα πρέπει να διαχειρίζεται σαν προορισμό, σαν πληροφορία, είναι τι. Στοιχεία και μέτρηση της επίδρασης του τουρισμού στον προορισμό. Είτε θετικών επιδράσεων, είτε αρνητικών. Βγαίνει η κυβέρνηση κάθε χρόνο και λέει θα έρθουν 11 εκατομμύρια τουρίστες. Όχι, λέει θα είναι 12 εκατομμύρια. Γιατί τους μετρούσε έναν. Και άμα ήταν 10.988 πόσα. Και πού ξέρω εγώ πώς τους μετράει. Εδώ μετράνε τους Αλβανούς που πηγαίνουν πίσω στη χώρα τους και ξαναμπαίνουν μέσα. Και εδώ ξαναμπαίνουν τους μετράνε σαν τουρίστες. Τι γελάτε, αλήθεια είναι. Πήγαινα άλλη φορά στα Σκόπια και όταν γυρνούσα, με σταματάει μια κοπέλα στα σύνορα και μου κάνει: μπορείτε λέει, να μου απαντήσετε κάτι ερωτήσεις. Λέω: απαντήσω. Πώς αξοδέψατε εκεί, τι κάνατε, τι φάγατε, τι αυτό. Έλεγα και εγώ ότι μου έρχονταν στο μυαλό. Σιγά μην θυμόμουν εγώ πόσα έδινα κάθε μέρα για φαγητό και ξενοδοχείο. Στο τέλος λέω: ποιος κάνει την έρευνα. Από την Τράπεζα της Ελλάδος. Μετράμε την. Πώς μου το είπε. Όχι, τουριστική δαπάνη. Ισοζύγιο πληρωμών. Λέω, έτσι βγαίνει το ισοζύγιο πληρωμών. Ναι, μου. Εντάξει, τώρα το πιστεύω. Για το συνάλλαγμα, πόσο μπαίνει, πόσο βγαίνει. Λοιπόν, τα 11 εκατομμύρια τουριστών που ήρθαν υποτίθεται πέρυσι στην Ελλάδα, δεν ξέρω πώς τα μετρήσανε. Με κάποιο τρόπο θα τα μετρήσανε. Εγώ πρέπει να ξέρω βέβαια. Έτσι. Καμία χώρα στον κόσμο δεν έχει τρόπο αξιόπιστο να μετράει τους τουρίστες, παρεπιπτόντως. Τους τουρίστες, γιατί και τους transit υποθέτω θα τους μετράνε πάλι για τουρίστες. Έτσι. Μέσω αεροπορικών εταιριών, ας πούμε. Κάποιος μπορεί να έρθει οδικός, κάποιος μπορεί να έρθει με το κρουαζιερόπλο. Ακόμα και οδικός. Όταν περνάνε τα σύνορα, δεν δίνουν τα χαρτιά τους. Όχι. Δεν κάνουν έλεγχο. Ποιος να κάνει έλεγχο.
μετράει κανείς. Όταν έρχεται το καράβι από την Ιταλία και βγάζει πόσα αυτοκίνητα, ξέρουμε κανείς πόσα έχει μέσα στο αυτοκίνητο? Όχι, μόνο αν πας στην εταιρεία και τους πεις τι και πώς το λένε, πώς. Και τον εξερχόμενο τουρισμό, ας πούμε, από την Ελλάδα, πώς θα μετράνε? Πώς ξέρουμε να αυξάνεται την ποιότητα αυτών? Πείτε μου κι εσείς. Δεν υπάρχει κάποια μεθοδολογία και αν υπάρχει αυτή η μεθοδολογία δεν είναι, πώς να το πω, δεν τους πιάνει όλους. Είναι κατά προσέγγιση όλα αυτά που λένε. Ναι, αλλά πρέπει να το ξέρεις αυτός ο προορισμός, έτσι δεν είναι? Θέλεις εσύ που διαχειρίζεσαι τυχείο να ξέρεις πόσοι ήρθανε πέρυσι, πόσοι θα έρθουν φέτος, πόσοι ήρθανε, με ποιο μέσο. Γιατί περισσότεροι με καράβι, γιατί λιγότεροι. Από πού ήρθανε. Η εικόνα είναι τα τσάρτερ και το τελωνίο ίσως. Γιατί δεν ξέρουμε πόσοι έρχονται με πλοίο. Γιατί δεν ξέρουμε πόσοι έρχονται από Τουρκία απέναντι. Και γιατί έρχονται. Και γιατί έρχονται αυτές τις μέρες και γιατί τις άλλες. Και πόσοι έρχονται από την Τουρκία. Κάποιος πρέπει να μετράει αυτά. Και πώς ξέρουμε πόσοι επισκέφτηκαν το μουσείο κάθε μέρα. Από αυτούς που ήρθαν στοιχείο, πόσοι πήγαν σε αυτό το μουσείο. Και τι χαρακτηριστικά έχουν. Δεν γίνεται καταγραφή στα μουσεία. Πουθενά δεν γίνεται. Ναι, αλλά πρέπει να το ξέρουμε αυτό. Πρέπει να ξέρουμε ποια είναι η επίδραση του τουρίστα, η οικονομική, η περιβαλλοντική, η κοινωνική, σε έναν προορισμό. Αν δεν το ξέρουμε και δεν μπορούμε να διαχειριστούμε κάτι που δεν μετράμε, πρώτον και κύριον, και δεύτερο, πώς είναι δυνατόν να πάω να πείσω εγώ μετά κάποιον να με σπονσοράρει, έτσι, δεν ξέρω, να του πω θέλω να κάνω μια καμπάνια στην Τουρκία για να φέρω Τούρκους, όταν δεν ξέρω, ο Τούρκος που έρχεται, τι δαπάνη έχει κανένα ημέρα. Άμα ξέρω ότι ο Τούρκος που θα έρθει έχει δαπάνη 20 ευρώ τη μέρα σε σχέση με τον Γερμανό που έχει 5, πολύ εύκολα δεν θα πάω σε κάποιον και του πω δώσε μου χρήματα, γιατί εκεί συμφέρει να πάω να κάνω την καμπάνια. Δεν θέλω να πάω στη Γερμανία. Γιατί θα έχεις 20 ευρώ τη μέρα. Αλλά αν δεν το ξέρεις, τι να το κάνεις. Πρέπει λοιπόν αυτός ο οργανισμός να μετράει και αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο. Τρόπος μπορεί να βρεθεί, έτσι. Γενικά, αυτό που πρέπει να κάνει ένας DMO είναι αυτό που λέμε External Destination Marketing, το marketing προς τα έξω, και το Internal Destination Management, την διαχείριση του προορισμού προς τα μέσα όσον αφορά τους μετόχους. Και σας έχω εδώ βασικά κάποιες εικόνες που συμπεριλαμβάνουν όλα αυτά που λέγαμε πριν. Τώρα, τι συμβαίνει αυτά για τους DMO, για να μπούμε λίγο στο πλαίσιο ποιοι είναι αυτοί, τι λειτουργίες πρέπει να κάνουν, έτσι, και τι λειτουργίες ίσως να θέλουν να ψηφιοποιήσουν. Ας δούμε τώρα το θέμα το δικό μας, τα ηλεκτρονικά συστήματα διαχείρισης προορισμών. Ποια είναι και τι λειτουργίες παρέχουν. Τώρα, όπως καταλαβαίνετε, αυτά τα ηλεκτρονικά συστήματα διαχείρισης προορισμών υπάρχουν στα ίδια επίπεδα που υπάρχουν και οι DMO. Δηλαδή, υπάρχουν πόρταλ τα οποία εκπροσωπούν χώρες σε εθνικό επίπεδο, υπάρχουν πόρταλ και πλατφόρμες που εκπροσωπούν περιφέρειες και υπάρχουν και πόρταλ που εκπροσωπούν δήμους. visitgreece.gr, το εθνικό, έτσι είναι, το οποίο το λειτουργεί και υποτίθεται το ανανεώνει το Υπουργείο Τουρισμού, ο ΕΟΤ, ποιος είναι, έτσι. Τα πόρταλ των διάφορων περιφερειών, North Greece, cyclades.gr και το καθεξής, και υπάρχουν και τοπικά. Τα πόρταλ τα οποία τα λειτουργούν και τα αναπτύσσουν οι δήμοι. Έτσι. Το πρόβλημα πάλι σε εισαγωγικά πρόβλημα είναι ποιο? Ότι αυτά τα διαφορετικά επίπεδα πόρταλ μεταξύ τους δεν επικοινωνούν. Δηλαδή κάποιος πηγαίνει στο Visit Greece να βρει που θα πάει στην Ελλάδα, έτσι, διαβάζει κάποιες πληροφορίες όσες έχουν για τη Σαντορίνη, ας πούμε, έτσι. Δεν υπάρχει link για το Santorini.gr. Βλέπει κάποιος το Santorini.gr, Αμερικάνος, λέω τώρα, που οι Αμερικάνοι δεν ξέρουν καν και ότι η Σαντορίνη είναι στην Ελλάδα, έτσι. Θέλουν να δουν αν θέλουν βίζα ή τι νόμισμα έχουμε στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει ένα link στο Visit Greece για να πάει να πάρει τις άλλες πληροφορίες. Δεν υπάρχει αυτή η επικοινωνία. Και ο τουρίστας δεν ξέρει ποτέ πώς αποφασίζει. Κάποιος τουρίστας πρώτα αποφασίζει σε ποια χώρα θα πάει και μετά σε ποιο προορισμό. Κάποιος άλλος τουρίστας, επειδή ξέρει τη Μύκονο, θα πάει στη Μύκονο, αλλά θέλει να πάει και κάπου αλλού. Αλλά δεν ξέρει πού, και η Μύκονο δεν τον πηγαίνει στο Visit Greece για να δει ποιο νησί είναι δίπλα της. Συν ότι υπάρχει το πρόβλημα. Μαζέψεις εσύ πληροφορίες
σαν Σαντορίνη, έτσι δεν είναι. Τις ενημερώνεις συνέχεια, ανανεώνεις το πόρταλ σου. Και άμα θες να κάνεις διαφήμιση της Σαντορίνη στο πόρταλ, σε άλλα πόρταλ τι πρέπει να κάνεις? Να ξαναστείλεις αυτό το περιεχόμενο σε άλλον. Ποιος θα είναι υπεύθυνος εκεί? Να στο ξανανεβάσουν. Να στο ανανεώνουν κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα, δεν ξέρω πότε τι γίνεται. Ενώ, αν υπήρχε μια κοινή βάση δεδομένων, αυτό που έχουν κάνει σε κάποιες άλλες χώρες, όπου όλα τα πόρταλ, είτε σε εθνικό, είτε σε περιφερειακό, είτε σε τοπικό, παίρνουν πληροφορίες από αυτή την κεντρική βάση δεδομένων, τότε θα εξοικονομούσε κάποιος και χρήμα και ανθρωπόρες από τη διαχείριση περιεχομένου. Το ανεβάζει μία φορά στην κοινή πλατφόρμα και από εκεί το αντλούν και οι τρεις. Και έχεις και τα link μεταξύ τους. Αυτό όμως πάλι για να φτιαχτεί, όπως καταλαβαίνετε, πρέπει να γίνει κάπως κεντρικά. Δεν μπορεί να το αποφασίσει ένας Δήμος, έτσι δεν είναι? Εμείς θα φτιάξουμε μια βάση δεδομένων και σε αυτή τη βάση θα τη βάζει και ο άλλος ο Δήμος και από εκεί. Έτσι δεν είναι? Οι δύο χώρες δηλαδή που το έχουν κάνει στον κόσμο, η μία η Αγγλία και η άλλη η Κροατία, είχε γίνει top-down. Απόφαση κεντρική, έτσι, κάνανε μια προκήρυξη έργου, βρέθηκε ένας προμηθευτής, τους έφτιαξε όλο το τεχνολογικό σύστημα και μετά αναγκάστηκαν όλες οι περιφέρειες και οι δήμοι να χρησιμοποιήσουν την ίδια πλατφόρμα. Για να έχουν αυτά τα ωφέλη. Αν κάποιος δηλαδή είναι στο visitlondon.com αυτή τη στιγμή, υπάρχει link για το Visit South East of England και από εκεί πάλι υπάρχει και link στο Visit London και στο Visit Britain. Και δεν χρειάζεται κάποιος που ανεβάζει περιεχόμενο στο Λονδίνο να το ξανανεβάσει σε κάποιο άλλο, ούτε το ανάποδο. Και πλέον δημιουργούνται και πόρταλ και σε επίπεδο, πώς το λένε, Υπήρου. Ήπειρος, Ευρώπη, Ήπειρος. Βέβαια, το Visit Europe δεν είναι για όλη την Ευρώπη, όπως καταλαβαίνετε έχει φτιαχτεί από τον DMO, ο οποίος διαχειρίζεται το... Ακριβώς, ναι, διαχειρίζεται την τουριστική πολιτική στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχει λοιπόν στην Κομισιόν το European Travel Commission, το ETC, το οποίο έχει το ρόλο του Υπουργείου Τουρισμού, ας πούμε, σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Επιτηρεί τα θέματα τουρισμού σε ευρωπαϊκό επίπεδο και έχει φτιάξει και το πόρταλ για να προωθεί πλέον τον τουρισμό της Ευρώπης προς τα έξω, την Ευρώπη, αλλά να προωθεί και τον τουρισμό της Ευρώπης και για τους Ευρωπαίους, έτσι ώστε να μένουν οι Ευρωπαίοι στην Ευρώπη και να μην φεύγουν τα χρήματα στην Ασία, στην Αμερική, δεν ξέρω και από πού. Το ερώτημα πάλι είναι, πηγαίνετε στο visiteurope.com και βάλτε λέξεις κλειδιά, δεν ξέρω, windsurfing tourism, για να δούμε θα εμφανιστεί η Ρόδος σαν προορισμός που υποτίθεται ότι είναι top. Μάλλον όχι. Δεν ξέρω, λέω. Αλλά επειδή έχω κάνει το πείραμα για άλλες λέξεις κλειδιά, μου έχουν εμφανιστεί προορισμοί ακόμα και από την Τουρκία δίπλα και όχι προορισμοί, ναι, και όχι προορισμοί της Ελλάδας. Δεν κάνουμε δηλαδή εμείς σαν DMO, είτε σε τοπικό, είτε σε εθνικό, είτε σε περιφερειακό επίπεδο, τη διαφήμισή μας ή την προβολή μας μέσω αυτού. Το οποίο είναι δωρεάν, υποτίθεται, είναι του ETC, έτσι. Και μπορούμε να το αξιοποιήσουμε για να κάνουμε και εκεί την προβολή μας. Άρα έχουμε τώρα και άλλο ένα επίπεδο προς τα πάνω, το οποίο θα πρέπει να διαχειριστούμε κατά κάποιο τρόπο. Και εκτός από πόρταλ ή ηλεκτρονικά συστήματα διαχείρισης προορισμών, τα οποία εκπροσωπούν γεωγραφικά προσδιορισμένους προορισμούς, έτσι, ή διοικητικά μάλλον προσδιορισμένους, έτσι, γιατί το διοικητικά λόγω του ότι ποιος διοικεί το DMO. Έτσι. Υπάρχουν πλέον και πόρταλ και ιστοσελίδες οι οποίες προωθούν θεματικούς προορισμούς, οι οποίοι μπορεί να περιλαμβάνουν περιοχές και από πολλούς άλλους δήμους, περιφέρειες, χώρες. Έτσι. Athens2004.gr. Το πόρταλ προωθούσε, παραδείγματος χάρη, τις Ολυμπιακούς Αγώνες στην Ελλάδα. Δεν ήταν όμως μόνο για την Αθήνα, Ολυμπιακά γεγονότα γίνανε και σε πολλές άλλες πόλεις, έτσι δεν είναι? Ας δούμε κάποια παραδείγματα, νομίζω όσον αφορά τα θεματικά. Το πόρταλ, αυτό είναι το πόρταλ της Κροατίας, που επίσης είναι πολύ... Ένα απλό παράδειγμα, έτσι, για να δείτε το πώς λειτουργεί. Το πόρταλ της Κροατίας, croatia.hr, και προωθούν την Κροατία σαν τι? Ποιο είναι το σλόγγαν, το brand name του προορισμού? The Mediterranean as it once was. Όπως ήταν κάποτε. Η Μεσόγειος.
της Αυστρο-Ουγγαρίας. Είχαν τρένα από τη Βιέννη στις ακτές της Κροατίας κάθε μέρα για να τους πηγαίνουν ζάχε τόρτε και να τρώνε εκεί γαλαζοαίματι τσάι με ζάχε τόρτε. Δυστυχώς ο τουρισμός τους έπεσε λόγω του πολέμου, έτσι, εκείνη την περίοδο. Αυτή τη στιγμή έχουν πάρει τα πάνω τους γιατί πέρασαν μια εποχή κρίσης όπου οι υποδομές τους είχαν καταστραφεί από τον πόλεμο, αλλά αυτή τη στιγμή έχουν ανεβεί, έχουν 300% αύξηση και δεν ξέρω και εγώ τι. Και διαφημίζονται όπως η Μεσόγειος ήταν. Όπως πηγαίνατε διακοπές Season Sex τότε, δεν ξέρω ποιο μοντέλο ήταν στη Μεσόγειο, ξαναλάτε πίσω. Ανταγωνιστές μας είναι. Και τα πηγαίνουν πολύ καλύτερα. Γιατί όμως σας το είπα εγώ. Αυτό είναι σε εθνικό επίπεδο η προβολή της Κροατίας. Το link που δίνουν είναι σε μια περιφέρεια της Κροατίας, στην περιφέρεια της Ίστρια, από εκεί που προέρχεται το Καποδίστρια. Θα μπορούσαμε να το έχουμε εκμεταλλευτεί και εμείς, τέλος πάντων. Όπου πώς προωθούν την περιφέρεια αυτή. Ποιο είναι το σλόγγαν της. Η πράσινη Μεσόγειο. Πάλι Μεσόγειο όμως. Δεν αλλάξανε. Δεν λένε κάτι άλλο. Και γιατί το λέω αυτό. Στην Ελλάδα δυστυχώς υπάρχει μια συνεννοησία σε εθνικό, περιφερειακό, τοπικό επίπεδο. Σε εθνικό επίπεδο λέμε προβάλλεται την Ελλάδα σαν δεν ξέρω τι προορισμός, έχουμε αυτά τα σλόγγαν, αυτά τα brand name και σε περιφερειακό επίπεδο λένε άλλα πράγματα. Και στις πόλεις που είναι μέσα στις περιφέρειες πηγαίνουν πάλι στις ίδιες εκθέσεις με άλλο image, με άλλο brand name. Πληρώνουμε 3 φορές, 4 φορές για τον ίδιο προορισμό για να προβληθούμε στους ίδιους πελάτες με διαφορετικό όνομα κιόλας. Και στο τέλος ο πελάτης λέει, μα τι είστε εσείς. Είστε για family destination, είστε για season sex, είστε για gastronomy, τι είστε. Απ' όλα. Και όχι μόνο αυτό, αλλάζουμε και τα brand name μας και κάθε χρόνο. Κάθε φορά που αλλάζει η κυβέρνηση, κάθε φορά που αλλάζει δεν ξέρω ποιος, πληρώνουμε και μια καινούργια εταιρεία. Έχετε δει εσείς στην Coca-Cola τα τελευταία 60 χρόνια να έχει αλλάξει λόγο ή όνομα. Εμείς το αλλάζουμε όμως. Χωρίς να αλλάζει και το προϊόν μας. Το τονίζω πάλι αυτό. Δεν ήταν μόνο το τεχνολογικό κομμάτι, ότι τα πόρταλ τους είναι τεχνολογικά, όπως είπα, ενοποιημένα για τη διαχείριση περιεχομένου. Έχει να κάνει και με την πολιτική. Ποιος παίρνει απόφαση για το τι θα γράψουμε εκεί. Όχι μόνο ποιος θα διαχειριστεί αυτό που θα γράψουμε, το τι θα γράψουμε. Είναι πολύ σημαντικό και αυτό. Και μάλιστα, αν κατέβει κανείς αυτή την περιοχή της Ίστρια, πιο κάτω θα δει ότι υπάρχει ακόμα και η δυνατότητα κάποιος να κάνει κράτηση στο κάθε ξενοδοχείο, οποιοδήποτε ξενοδοχείο υπάρχει στην περιοχή της Ίστρια, έτσι, μέσω αυτής της πλατφόρμας. Βρίσκει κανείς το BNB. Το BNB μπορεί να μην έχει email, μπορεί να μην έχει ιστοσελίδα. Έτσι. Η κράτηση θα παραληφθεί από αυτόν τον οργανισμό και θα ενημερώσει την κυρία Κατίνα που έχει το BNB, θα την πάρει τηλέφωνο, δεν ξέρω με ποιο τρόπο έχουν συνδεδεθεί και της πει: έχεις μια κράτηση. Αυτή είναι η εξτρά υπηρεσία που προσφέρει ο οργανισμός στον κάθε ένα τουριστικό φορέα ή επιχείρηση. Είτε είναι μικρός είτε είναι μεγάλος. Τώρα, όσον αφορά τις θεματικές ιστοσελίδες, κάποια παραδείγματα για να καταλάβουμε τι εννοούμε θεματικά πόρταλ. Εκτός από το καρναβάλι στην Πάτρα και στην Ξάνθη, υπάρχει και ένα καρναβάλι πολύ γνωστό. Τι στοιχείο? Έχετε πόρταλ? Πόρταλ. Ναι. Πρέπει να φτιάξετε τότε. Ένα πολύ γνωστό, και εγώ δεν ήξερα ότι είναι τόσο πολύ γνωστό, είναι το καρναβάλι στο Ρεύκο. Το οποίο μαζεύει κόσμο. Πιο γνωστό είναι εδώ. Πιο γνωστό είναι. Μαζεύει πάρα πολύ κόσμο. Μου λένε κάτι για χιλιάδες άτομα, όχι μόνο κριτικούς, πλέον και από όλη την Ελλάδα. Αλλά δυστυχώς δεν προβάλλεται. Δεν ξέρω γιατί όλοι έχουν κολλήσει με την Πάτρα. Ο Δήμος λοιπόν του Ρεθύμνου, εκτός από το πόρταλ που έχει για να προβάλλει τον προορισμό του, έχει και το πόρταλ για να προβάλλει το καρναβάλι του. Ποιες είναι οι εκδηλώσεις και μάλιστα λειτουργεί το πόρταλ όλο τον χρόνο. Έτσι, γιατί κάποιος μπορεί να θέλει να γίνει εθελοντής, να θέλει να μπει σε κάποιο άρμα, να θέλει. Τι άλλες υπηρεσίες προσφέρουν. Ένα άλλο παράδειγμα, πόρταλ πρόθεση προορισμού που έχει φτιαχτεί στην Πελοπόννησο και είναι επίσης εξίσου καλό παράδειγμα. Το URL του είναι olivetreeroute.gr. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό που προσπαθούν να προωθήσουν είναι τι? Οι δρόμοι της ελιάς, άρα η εμπειρία, ας πούμε,
σχετίζεται με την ελιά. Ακόμα και να κάνετε φιλοσοφικούς περιπάτους κάτω από την ελιά και να πληρώνετε 100 ευρώ την ώρα για να σας μιλήσει κάποιος φιλόσοφος και κάποιος, δεν ξέρω ποιος διάσημος, καθηγητής τάδε. Καλό. Πολύ καλό. Εφόσον πληρώνει η αγορά, καλά να πάθουμε. Ποιος έχει σκεφτεί όμως να φτιάξει όλα αυτά τα γεγονότα, φιλοσοφικούς περιπάτους? Μουσείο της ελιάς. Να ανοίξει μπουτίκ, μαγαζιά, όπου οι ελαιοπαραγωγοί θα μπορούν να βάζουν, να πουλάνε τα προϊόντα τους. Να κάνουν εργαστήρια παραγωγής κεριών, αλυφών από ελαιόλαδο, τα οποία υποτίθεται ότι είναι δεν ξέρω και εγώ τι. Αυτός που τα σκέφτεται σε εισαγωγικά είναι ένα κλάστερ, το οποίο έχει φτιαχτεί από τη σύμπραξη πάλι συνεργασίας των δύο περιφέρειες, νομίζω είναι Λακωνίας και Αρκαδίας, ποια είναι εκεί, Καλαμάτα και Μεσσηνίας, ναι. Είναι οι δύο περιφέρειες εμπλεγμένες, είναι η Ένωση Ξενοδόχων Λακωνίας, είναι το εμπορικό επιμελητήριο, κυρίως για τους λιανοπολιτές οι οποίοι πουλάνε τα διάφορα. Το Μουσείο της Ελιάς έχει φτιαχτεί με τα κονδύλια αυτού του κλάστερ και είναι στην Καλαμάτα και κάποιος μπορεί να το επισκεφτεί. Έτσι. Και μία από τις ενέργειες που έχει κάνει αυτό το κλάστερ για να προωθήσει το προϊόν τους είναι και να φτιάξουν και το πόρταλ αυτό. Για να διαφημίσουν τα διάφορα προϊόντα, εκδηλώσεις, περιπάτους και οτιδήποτε άλλο έχουν. Πρώτα όμως προήλθε ο οργανισμός και μετά το πόρταλ. Πρώτα προήλθε ο οργανισμός, έτσι, το να καθίσουν κάτω οι 5-6 μέτοχοι, να πούνε τι θα κάνουν, να συμφωνήσουν, να βρεθούν κονδύλια, να φτιάξουν το προϊόν τους και μετά φτιάξαν το πόρταλ να κάνουν διαφήμιση. Αυτό που έλεγα πριν. Στην Ελλάδα επίσης λειτουργούσε ένα θεματικό πόρταλ, το agrotravel.gr, που όπως καταλαβαίνετε είχε φτιαχτεί για να προωθήσει τον αγροτουρισμό. Πάρα πολύ καλό και όσον αφορά τη λειτουργικότητά του και όσον αφορά το πόσο πλούσιο ήταν το περιεχόμενό του. Δυστυχώς σταμάτησε να λειτουργεί γιατί η διεύθυνση του ΕΟΤ που ασχολούταν με τον αγροτουρισμό έκλεισε. Και γιατί έκλεισε? Surprise, surprise, για κακοδιαχείριση κονδυλίων. Αυτό που έλεγα πριν, ότι δυστυχώς το δημόσιο έτσι, πασχίζει από αυτή την μάστιγα το ότι τα κονδύλια δεν υπάρχουν, μια υπάρχουν, μια δεν τα χρησιμοποιούν καλά. Το δημόσιο δεν μπορεί. Δεν γίνεται να κάνει κάτι τέτοιο. Το ιδιωτικό δεν γίνεται γιατί δεν έχει το νομικό πλαίσιο. Οπότε τι κάνουμε? Το μόνο που μπορεί να γίνει αυτή τη στιγμή είναι η σύμπραξη. Η σύμπραξη πρέπει να μπει το δημόσιο μέσα. Πρέπει να μπει. Ναι. Για να έχεις από πίσω κάποιο στάτους, να έχεις κάποιον επίσημο φορέα, να έχεις κάποιο. Ή να το κάνεις όπως το έκαναν, όπως έδωσε το παράδειγμα πριν, οι νοποιοί της Βόρειας Ελλάδος, που ξεκίνησαν σαν ένωση νοποιών και πλέον έχουν ανοίξει το κλάστερ τους, έτσι, και γίνονται μέλη και οποιοδήποτε άλλο σχετίζεται με το κρασί. Είτε εστιατόριο, είτε ξενοδοχείο, γιατί είναι κοντά σε νοποιείο τέλος πάντων και μπορεί να εξυπηρετήσει τον κόσμο. Δεν εμπλέκεται δημόσιο. Όχι, καθόλου. Καθόλου. Το σκέφτονται συνέχεια, μία λένε ότι κακός, μία λένε καλός. Έτσι, το καλό το λένε γιατί θα έχουν ένα lobbying power, το κακό το λένε γιατί θα έχουν ένα εμπόδιο στο ότι θα γίνουν δυσκύλοι. Θα θέλουν να παίρνουν μια απόφαση και δεν θα μπορούν, θα πρέπει να περνάνε από 5 κύματα. Θεσμικά είναι καλυμμένα. Αλλά ναι, δεν ξέρουν τι να κάνουν κι αυτοί. Και αν θα βάλουν κάποιο δημόσιο φορέα, ποιον θα βάλουν? Γιατί πλέον καλύπτουν μια γεωγραφική περιοχή. Είναι μόνο της Μακεδονίας, το έχω πάνε και στην Θράκη, όπως είπα και προηγουμένως. Δηλαδή και πολλές περιφέρειες και πολλούς δήμους και αν θα μπει ο ένας, μετά θα πει ο άλλος γιατί είναι γιατί δεν με έβαλες, δεν ξέρω. Δηλαδή υπάρχουν και τα politics από πίσω. Τώρα, αυτό που πρέπει επίσης οι οργανισμοί, οι DMO σε έναν προορισμό να προσπαθήσουν να κάνουν, είναι να υποστηρίξουν, όπως καταλαβαίνετε, την βιωσιμότητα ή την βιώσιμη ανάπτυξη την τουριστική σε έναν προορισμό. Και όταν μιλάμε για βιώσιμη ανάπτυξη, συνήθως μιλάμε για 4 διαφορετικές διαστάσεις, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, να κάνουμε πράγματα τα οποία θα βοηθήσουν στην οικονομική ανάπτυξη ενός προορισμού, να φέρουμε χρήμα, να γίνουν επενδύσεις, έτσι δεν είναι? Στην περιβαλλοντική του προστασία, περιβαλλοντική διάσταση, έτσι, στην κοινωνική
διατήρηση της κουλτούρας, όχι εμπορευματοποίησή της όμως για να φέρουμε τουρίστες, έτσι, να υπάρχει μια ισορροπία. Αναβίωση, ήθη και έθιμα, φεστιβάλ, οτιδήποτε άλλο μπορεί να υπάρχει σε έναν προορισμό. Και να μπορεί να ρυθμίσει τα διάφορα συμφέροντα των διάφορων πολιτικών εταίρων. Γιατί ο ένας έτερος θα λέει χιπ, ο άλλος θα λέει ψι. Οι ακτιβιστές ή οι περιβαλλοντολόγοι θα λένε δεν θέλουμε να φτιάξετε μονοπάτια στο βουνό γιατί θα διώξετε τα πουλιά. Οι tour operators θα λένε όχι, εμείς θέλουμε να φτιάξουμε αυτούς τους περιπάτους να φέρουμε τουρίστες. Οι ξενοδόχοι θα λένε εμείς θέλουμε τους τουρίστες και ο καθένας θα λέει το δικό του. Έτσι. Άρα θα πρέπει λοιπόν κάποιος να φέρνει και όλους αυτούς τους διάφορους εταίρους να συζητούν και να βρίσκουν κάποια συνένεση. Τώρα, για να πετύχουμε αυτούς τους 4 άξονες της βιωσιμότητας, οικονομική, περιβαλλοντική, κοινωνική, αυτά που θα πρέπει να κάνουν τα διάφορα ηλεκτρονικά συστήματα διαχείρισης προορισμών είναι να υποστηρίξουν οι υπηρεσίες, οι λειτουργίες που να το κάνουν αυτό. Πώς μπορούν να υποστηρίξουν την οικονομική, παραδείγματος χάρη, ανάπτυξη ενός προορισμού. Για να υποστηρίξει την οικονομική ανάπτυξη ενός προορισμού, αυτό που θα πρέπει να κάνεις, να έχεις σαν στόχο είναι τι. Να δώσεις υπηρεσίες σε ένα πόρταλ, έτσι ώστε να πείσεις έναν τουρίστα να επισκεφτεί όσο γίνεται περισσότερες γεωγραφικές περιοχές σε έναν προορισμό και να μην μένει μόνο μέσα σε ένα γκέτο ή μόνο μέσα σε ένα ριζόρτ, έτσι δεν είναι. Θέλεις να διαχείρισεις την δαπάνη ενός τουρίστα σε μεγάλη απόσταση. Θέλεις να πείσεις τον τουρίστα να επισκέπτεται πολλές επιχειρήσεις και όχι μόνο τις γνωστές, αλλά και ντόπιους παραγωγούς, έτσι δεν είναι. Και μικρομεσαίες, να μην παίρνει all inclusive, να βγαίνει λίγο προς τα έξω. Θέλεις να πείσεις τον τουρίστα να έρθει σε διαφορετικές χρονικές στιγμές και όχι μόνο το καλοκαίρι, άρα να αντιμετωπίσει και το πρόβλημα της εποχικότητας. Έτσι. Αλλά για να αντιμετωπίσει το πρόβλημα της εποχικότητας πρέπει να του δημιουργήσει ένα προϊόν να έρθει και το χειμώνα. Έτσι δεν είναι. Να του δημιουργήσει το θέλγητρο ή να τον ενημερώσεις για το τι έχει να κάνει το χειμώνα. Και πρέπει να τον πείσεις να αυξήσει και την δαπάνη του ανά ημέρα. Αν τα κάνεις αυτά, τότε έχεις επιτύχει το στόχο σου της οικονομικής ανάπτυξης. Έτσι, ναι. Τι θα πρέπει να κάνεις όσον αφορά την περιβαλλοντική. Κύριο και σημαντικό, όπως είπα και προηγουμένως, μέσω του πόρταλ να υπάρχει μια εκπαίδευση τόσο και των τουριστών για το πώς να συμπεριφέρονται σε έναν προορισμό, αλλά και των επιχειρήσεων. Πώς μπορεί ένα ξενοδοχείο να γίνει, παραδείγματος χάρη, οικολογικό. Τι θα πρέπει να κάνει ένας tour operator στη Ζάκυνθο, ο οποίος έχει κάνει εκδρομές για να δουν τις χελώνες καρέτα-καρέτα. Τι μηχανή θα πρέπει να έχει και πώς θα πρέπει να εκπαιδεύει τους τουρίστες. Και όσον αφορά την κοινωνική βιωσιμότητα ή την πολιτιστική, αυτό που θα πρέπει να κάνει το πόρταλ είναι βασικά να αναδεικνύει την πολιτιστική κληρονομιά, να την ερμηνεύει, να την εξηγεί σε κάποιον, να την εκτιμά, να βρίσκει τρόπους να φέρνει σε επαφή τους ντόπιους με τους επισκέπτες, έτσι, και να υπάρχει αυτή η αλληλεπίδραση. Αυτή τώρα είναι η στόχη. Ας δούμε κάποια παραδείγματα πόρταλ που προσπαθούν να δώσουν υπηρεσίες για να πετύχουν αυτούς τους στόχους. Αυτό το πόρταλ της χώρας της Μεγάλης Βρετανίας. Τι έχουν κάνει λοιπόν. Ο σχεδιασμός του πόρταλ έχει 3 βασικούς άξονες. Ο ένας είναι ένας χάρτης, ο άλλος έχει προωθεί τις διάφορες εμπειρίες θεματικά στον προορισμό και ο άλλος άξονας προσπαθεί να πείσει τον πελάτη να έρθει με βάση τις προσφορές. Με άλλα λόγια, δεν ξέρετε σε ποια περιοχή να πάτε, χρησιμοποιήστε το χάρτη, πλοηγηθείτε σε αυτό, κάντε zoom in, zoom out και πάνω στο χάρτη θα βρείτε τι υπάρχει σε κάθε περιοχή και φτιάχνετε δική σας διαδρομή. Δεν ξέρετε αν θέλετε να έρθετε στην Μεγάλη Βρετανία ή πού να πάτε, αλλά ξέρετε τι εμπειρία θέλετε να βιώσετε, κάντε κλικ στην εμπειρία και δείτε. Whisky Tour στη Σκωτία. Beatles Tour στη Liverpool, να δείτε πού ζούσαν οι Beatles. Έτσι. Οποιαδήποτε εμπειρία. Ακόμα δεν έχετε αποφασίσει αν θα πάτε, αλλά άμα δείτε τις εμπειρίες μπορεί να αλλάξετε γνώμη. Μπορεί να μην ξέρετε αν θα σας αρέσει ο Beatles ή αυτή η περιοχή. Το κριτήριό σας είναι τα χρήματα. Μην ανησυχείτε, έχουμε και προσφορές. Δηλαδή προσπαθούν με διαφορετικούς τρόπους να προσεγγίσουν διαφορετικά κοινά. Να προβάλλουν τον προορισμό τους όσο περισσότερο ή καλύτερα μπορούν. Και μάλιστα αν κάποιος
χρησιμοποιήσει το χάρτη, αυτό που του δίνεται η δυνατότητα να κάνει είναι να φτιάξει online ένα δυναμικό πακέτο. Πώς μπορεί να φτιάξει ένα δυναμικό πακέτο? Στο χάρτη, όπως είπα και προηγουμένως, μπορεί να κάνει κλικ και να βλέπει τι επιχειρήσεις υπάρχουν, έτσι, να φτιάχνει τη διαδρομή του, και κάθε επιχείρηση που βρίσκει υπάρχει πληροφόρηση. Δεν το έχω. Υπάρχει πληροφόρηση για το πώς να κάνει την κράτηση. Για οποιαδήποτε επιχείρηση. Και μάλιστα την κράτηση, εδώ υπάρχει μία διαφορά. Δεν μπορεί να κάνει την κράτηση μέσω του πόρταλ με ποια άποψη? Δεν κάνει την κράτηση στο πόρταλ και δεν πληρώνει στο πόρταλ. Το πόρταλ του λέει πού μπορεί να κάνει την κράτηση, σε ποιους travel agency ή ποια είναι τα στοιχεία της επιχείρησης. Το πόρταλ, σχεδόν κανένα πόρταλ στον κόσμο, εκτός από τα πόρταλ των αγγλοσαξονικών χωρών, που είναι ιδιαιτικά καθαρά οι επιχειρήσεις κερδοσκοπικές, δεν δίνει τη δυνατότητα του booking, της κράτησης. Και ο κύριος λόγος είναι ποιος? Αν αυτό το πόρταλ έδινε δυνατότητα σε κάποιον να κάνει κράτηση, αγορά δηλαδή, ποιος θα ήταν ο πρώτος που θα ξεσηκωνόταν? Η Booking. Η Booking όμως δεν ψηφίζει για τον Υπουργό, πώς το λένε, τουρισμού, ούτε για την κυβέρνηση της. Οπότε δεν θα τους ένοιαζε. Ακριβώς, οι ψηφοφόροι. Τα τουριστικά γραφεία της Μεγάλης Βρετανίας. Θα έλεγε στο κράτος, κάτσε ρε μεγάλη, σας πληρώνουμε φόρους για να μας εκπροσωπείτε, να φτιάχνετε αυτό το πόρταλ, να φέρετε τουρίστες. Και τώρα βάζετε και booking tool για να μας παίρνετε και τους πελάτες που υποτίθεται εμείς πρέπει να κάνουμε τις κρατήσεις. Δεν σας ξαναψηφίζω. Και καλά θα κάνουμε. Και η Κροατία πώς το έχει λύσει αυτό το θέμα που έχει και booking στο site? Κάνει το booking απευθείας στην επιχείρηση. Δεν κάνει την αγορά, δεν πληρώνει κάποιος, ενημερώνει την επιχείρηση ότι μπορεί να κάνει κάποιος εκεί την κράτηση. Στην Αυστραλία το πρόβλημα πώς το λύσανε? Κάνανε, πώς το λένε, το DMO να είναι και τουριστικό πρακτορείο. Και στην Ελλάδα, μάλιστα, αν κάποιος θέλει να το κάνει αυτό, και αυτό είναι το πρόβλημά τους και στους δρόμους του κρασιού της Βόρειας Ελλάδας, μπορείτε να πάρετε πληροφόρηση, δεν μπορείτε να κάνετε αγορά. Γιατί για να κάνετε αγορά υλικού πακέτου ή υλικής διαδρομής στο πόρταλ, θα πρέπει οι δρόμοι του κρασιού της Βόρειας Ελλάδας να αποκτήσουν άδεια λειτουργίας του τουριστικού γραφείου. Μόνο έτσι μπορούν να πουλήσουν online. Μπορούν. Το πρόβλημα τους είναι όμως ότι έχουν μέλη τα οποία είναι και τουριστικά γραφεία. Και tour operator. Κάτι παρόμοιο με τους δημόσιους φορείς, οι οποίοι δεν έχουν επιτρέψει το booking για αυτό το λόγο. Γιατί υποτίθεται ότι φτιάχνουν τα πόρτα τους και λειτουργούν με τα χρήματα των φορολογουμένων. Δεν μπορείς να πάρεις τα χρήματα των φορολογουμένων και να τα χρησιμοποιήσεις για να τους φτιάξει μια ανταγωνιστική επιχείρηση. Είναι αθέμητος ανταγωνισμός. Άμα θες κάτω με δικά σου χρήματα, αλλά όχι τα δικά μου. Αυτό λοιπόν που δίνει τη δυνατότητα εδώ είναι να βρεις πληροφορίες. Πώς να κάνεις την κράτηση, ποιος πράκτορας μπορεί να σε βοηθήσει, έτσι, για να κάνεις την κράτηση, αλλά όχι να κάνεις την αγορά online. Και αυτό σημαίνει στα περισσότερα πόρταλ. Στο πόρταλ όμως του Bonjour Québec, έτσι στον Καναδά, ναι. Όπου είπα εκεί το καθεστώς είναι τελείως διαφορετικό. Ο σχεδιασμός της ιστοσελίδας έχει και το booking online. Και είναι πολύ απλό έτσι πώς το έχω φτιάξει. Είναι τρία βασικά πράγματα. Explore με βάση το χάρτη, όπου κάποιος μπορεί να δει οτιδήποτε υπάρχει πάνω στον προορισμό, έτσι, και υπάρχει μια πολύ καλή βάση δεδομένων για όλα τα αξιοθέατα. Plan, να φτιάξει δηλαδή τη διαδρομή σου, που θέλεις να πας κάθε μέρα. Και στο τελευταίο στάδιο, η κράτηση. Όσον αφορά το Explore, έκανα ένα πείραμα. Πήγα στο Explore, έγραψα τη λέξη κλειδί music, ότι θέλω να πάω στο Quebec, έτσι, για να βιώσω κάποιο μουσικό γεγονός. Μπορούσα να βάλω και άλλες παράμετρους, την περιοχή, τη μέρα, έτσι. Τέλος πάντων, το απλό search που έκανα μου έβγαλε μια λίστα από γεγονότα. Έτσι. Ποιος τώρα θα πάρει τηλέφωνο το Δήμο Θεσσαλονίκης και θα του πει τι γεγονότα που
εμφανίζεται και στο χάρτη, να δεις πού είναι γεωγραφικά για να δεις τι υπάρχει γύρω-γύρω, έτσι. Να κάνεις την κράτηση στην επόμενη φόρμα και οι πληροφορίες για το κατάλημα. Αυτό είναι το website τους πριν κάτι εβδομάδες που ξαναμπήκα. Του κάνανε ένα facelift και του προσθέσανε κάτι καινούριο. Το share, ακριβώς. Για ποιο λόγο λέτε εσείς? Τι είναι αυτό? Να προσκαλούν τους τουρίστες να κοινοποιήσουν τα βίντεό τους, τις φωτογραφίες τους, γιατί ό,τι πληροφορία ανεβάσει εκεί ο επισκέπτης θα είναι χρήσιμο διαφημιστικό υλικό, έτσι δεν είναι? Και πληροφορία την οποία κάποιος άλλος μπορεί να τη χρησιμοποιήσει για να πιστεί να ξαναπάει στον προορισμό. Και πιο αξιόπιστη. Ακριβώς. Έχουν κλείσει τον κύκλο δηλαδή. Έχουν κλείσει τον κύκλο της τουριστικής εμπειρίας που λέμε κατά κάποιο τρόπο. Πριν το ταξίδι, στο ταξίδι και μετά το ταξίδι. Όλες οι υπηρεσίες σε μία πλατφόρμα. Βέβαια τώρα κάποιος θα πει ναι, και από τη στιγμή που θα βάλει κάποιο share αρχίζουν τα ερωτηματικά. Μπορούμε να ανεβάζουμε οτιδήποτε. Θα πρέπει πρώτα να το ελέγχουμε, να δούμε αν είναι σωστό, αν είναι αληθινό, ελεύθερο, οποιοδήποτε, οτιδήποτε και αν είναι προσβλητικό για τη χώρα θα πρέπει να ανεβαίνει εκεί. Αυτά είναι ερωτηματικά τα οποία θα πρέπει να τα λύσει πάλι κάποιος στον οργανισμό του, έτσι ναι, διοικητικά και μετά να φτιάξει το τεχνολογικό κομμάτι. Το website των δρόμων του κρασιού έχουν κάνει κάτι πάρα πολύ ωραίο και χρήσιμο. Έχουν κάποιες οργανωμένες διαδρομές ανάλογα με διάφορα κριτήρια. Είτε αν κάποιος έχει 3 ή 4 μέρες, ή να βρει κάποιες διαδρομές με βάση το είδος του κρασιού, έτσι, και του ίνου ή της ποικιλίας του κρασιού που θέλει να βρει. Το επίσης καλό που έχουν κάνει είναι να χρησιμοποιήσουν τους Google Maps και να βάλουν πάνω στους Google Maps όλες τις επιχειρήσεις μέλη τους, έτσι ώστε αν κάποιος δεν θέλει να ακολουθήσει τις προτινόμενες διαδρομές, είτε με βάση τις μέρες, είτε με βάση το είδος του κρασιού, να πηγαίνει στο χάρτη και να φτιάχνει τη δική του διαδρομή. Τι απόσταση θέλει να διανύει κάθε μέρα, τι θέλει να επισκεφτεί, έτσι. Να φτιάχνει την προσωπική του διαδρομή, αλλά δεν μπορεί ακόμα να την κλείσει, όπως είπαμε πριν. Δεν μπορεί να κάνει booking στο website της Βόρειας Ελλάδας. Το οποίο είναι κάτι που κάποια στιγμή στο μέλλον έτσι μπορεί να θελήσουν να το κάνουν. Βέβαια, αν πάτε σε άλλα θεματικά πόρταλ, πάλι για ελληνικό τουρισμό, έτσι, θα δείτε ότι η λειτουργικότητά τους μπορεί να έχει ξεφύγει. Δηλαδή, μπορεί να έχουν ένα εργαλείο έτσι, όπου κάποιος μπορεί να φτιάχνει την εμπειρία του με πάρα πολλές παραμέτρους. Πόσα άτομα θα είστε, τι είδους γευτσιογνωσία θέλετε να κάνετε, τι ώρα θα φτάσετε, τι ώρα θα πρέπει να φύγετε. Έτσι, δηλαδή, έχουν αυτό που λέμε ένα recommendation system, που παίρνει πληροφορίες από τον χρήστη για να του προτείνει προσωποποιημένες διαδρομές, πολύ πιο εξελιγμένο από έτσι, του ίνου του κρασιού, αλλά εντάξει, έχει να κάνει με τι τεχνολογία χρησιμοποιεί ο καθένας. Παραδείγματος χάρη, αν πάτε στο website της Τσεχίας, έχουν ένα πάρα πολύ καλό σύστημα, όπου η Τσεχία φημίζεται για τα spa. Έτσι, ναι. Μπορεί κάποιος να πάει στο recommendation system και να πει τι ασθένεια έχει, τι είδους δέρματος έχει, τι είδους θεραπεία θέλει και το σύστημα θα του βγάλει το συγκεκριμένο σπα που κάνει τις συγκεκριμένες θεραπείες που είναι κατάλληλες για αυτόν και θα του δώσει όλη την πληροφορία πότε λειτουργεί, ποιος είναι ο ειδικός, πόσο κάνει κάθε θεραπεία, πώς να την κλείσει. Αυτά τα recommendation system είναι πολύ σημαντικά για προορισμούς. Επίσης, σημαντικό για προορισμούς είναι αυτό το πόρταλ που φτιάχνετε να διοχετεύεται σε πολλά κανάλια. Γιατί ο τουρίστας, όπως ξέρουμε, κινείται συνεχώς, έτσι δεν μπορεί να έχει ένα κομπιούτερ και να πηγαίνει να βλέπει τον προορισμό μόνο στο κομπιούτερ του. Καλό θα είναι να υπάρχει και κάποιο call center και οι περισσότεροι οργανισμοί λειτουργούν call center και πλέον και mobile applications, έτσι, γιατί περισσότεροι πλέον θέλουν να είναι μέσω κινητού τηλεφώνου. Και πολλοί προορισμοί μπορεί να έχουν και information centers, τα οποία είναι λίγο κοστοβόρα, αλλά και αυτό καλό είναι. Αυτό που έχουν κάνει στην Αυστρία, μέσω του συστήματος της Discover, είναι το portal που
που έχουν να το διανέμουν επίσης σε πάρα πολλά κανάλια διανομής, όπως σημαντικά, όπως καταλαβαίνετε, είναι πια τα info kiosk σε διάφορα τρένα, αεροδρόμια, σε πολλές άλλες ιστοσελίδες, όπου κάνουμε φυσικά τη διαφήμισή τους. Χρήσιμο, κατά τη γνώμη μου, και έξυπνη ιδέα είναι τι? Σε εταιρείες ενοικίασης αυτοκινήτων. Οι πολλές εταιρείες που νοικιάζουν αυτοκίνητα σας έχουν ένα σύστημα πλοήγησης, έτσι δεν είναι? Έχουν κάνει μια συμφωνία λοιπόν με τη Hertz, όπου σε αυτό το σύστημα πλοήγησης, πάνω στο χάρτη, το οποίο βλέπει ο πελάτης, έχουν προσθέσει και τις πληροφορίες τις τουριστικές, έτσι, τις οποίες και τις παίρνουν από την κεντρική βάση δεδομένων, έτσι, το κεντρικό database που έχουν. Μία άλλη καλή πρακτική επίσης που κάνουν πολλοί προορισμοί. Η έκδοση κάρτας πιστότητας ή πολλοί τους λένε και destination cards. Αυτό είναι το πόρταλ του Innsbruck. Το destination card είναι τι? Μπορεί να λειτουργήσει με δύο διαφορετικές μορφές. Κάποιοι προορισμοί φτιάχνουν προπληρωμένες κάρτες, όπου κάποιος αγοράζει και αυτές οι κάρτες περιλαμβάνουν πολλές υπηρεσίες μαζί, όπου κάποιος αγοράζει με κάποια έκπτωση. Δηλαδή, επίσκεψη 10 μουσείων στην τιμή των 8. Ή επίσκεψη μουσείων, όπου συμπεριλαμβάνεται και το public transportation, δωρεάν. Ή μουσείο και public transportation και μία διανυκτέρευση. Προπληρώνεις κάτι, έτσι, και το παίρνεις σε καλύτερη τιμή. Αυτές τις προσφορές, όπως καταλαβαίνετε, τις σχεδιάζει ο DMO, έτσι, σε συνεννόηση με τις επιχειρήσεις που θέλουν να μπουν σε αυτό το πρόγραμμα, έτσι, και η πώλησή τους γίνεται μέσω της ιστοσελίδας. Η δεύτερη πρακτική με την οποία λειτουργούν τα destination cards, που σκοπό έχουν, όπως καταλαβαίνετε, να πείσουν τον πελάτη να χρησιμοποιήσει πολλές επιχειρήσεις, έτσι, και να αυξηθεί η δαπάνη του, πώς αλλιώς μπορεί να λειτουργήσουν. Θα σας δώσω το παράδειγμα της περιοχής Εγκαντίν. Είναι μια περιοχή στην Ελβετία, όπου λειτουργεί πολλά χιονοδρομικά κέντρα διάσημα. Εκεί, Σεν Μόριτς, αν το έχετε ακούσει. Έτσι. Έχουν φτιάξει ένα destination loyalty card, όπου ο DMO έχει βάλει όλες τις επιχειρήσεις τις τουριστικές, όσες θέλουν τουλάχιστον, να γίνουν mail σε αυτή. Τι σημαίνει γίνονται mail σε αυτή? Κάθε φορά που ο πελάτης πηγαίνει να αγοράσει κάτι από αυτές, δίνει την κάρτα και παίρνει πόντους. Στο χιονοδρομικό, να νοικιάσει σκι, να πάρει το lift, στο ξενοδοχείο, στο εστιατόριο. Τι σημαίνει για τον πελάτη παίρνω πόντους? Ανεβαίνω σε στάτους και τους πόντους μπορώ μετά να τους κάνω τι? Να τους εξαργυρώσω σε δώρα, εκπτώσεις, δωρεάν διαμονή. Ναι, αλλά για να το κάνω αυτό πρέπει να ξαναγυρίσω στον προορισμό. Και για να μαζέψω τους πόντους πρέπει να χρησιμοποιήσω πολλές επιχειρήσεις στον προορισμό. Στο πόρταλ λοιπόν μπορεί κάποιος να πάει και να διαχειριστεί το προφίλ του, να βγάλει την κάρτα, να δει πόσους πόντους έχει, τι προσφορές έχει κάθε επιχείρηση με τους πόντους που έχει, να κάνει τις κρατήσεις, να δώσει πόντους να πάρει discounts, voucher ή οτιδήποτε άλλο. Έτσι, είναι το loyalty program που λειτουργεί σε επίπεδο προορισμού όμως. Και αυτός που λειτουργεί σαν την τράπεζα, πώς να το πω, δηλαδή, όταν ένα ξενοδοχείο, όταν κάποιος πάει σε ένα ξενοδοχείο και πει σου δίνω πόντους, θα μείνω τσάμπα, το ξενοδοχείο πρέπει να δώσει πίσω τους πόντους σε εμένα για να του δώσει τα λεφτά του. Αυτός που κάνει λοιπόν την τράπεζα, πώς να το πω, το μεσάζοντα για να εξαργυρώνεται πόντοι και πόσα χρήματα έχει ο κάθε πόντος, το λειτουργεί ο DMO. Τι πιο ωραίο να φτιαχτεί σε έναν προορισμό στην Ελλάδα που λέμε όλοι ότι ο τουρίστας έρχεται all inclusive, μένει μέσα εκεί και δεν πάει πουθενά. Και πάει all inclusive γιατί δεν εμπιστεύεται πόσο θα τον χρεώσει ο εστιατόρας, πόσο θα τον χρεώσει ο ένας, πόσο θα τον χρεώσει ο άλλος. Ας φτιαχτεί ένα destination card πληρωμένο από εστιατόρια που εμπιστευόμαστε, ξέρουμε την ποιότητα, την ποσότητα και να τις πουλάμε. Να δούμε μετά οι tour operator θα μπορούν να πουλάνε τα πακέτα τους με αυτή τη λογική. Ότι ο τουρίστας δεν μπορεί να έχει μια καλή και ποιοτική εμπειρία στον προορισμό. Το έχουν κάνει ήδη στα Γκραν Κανάρια, στα νησιά. Έχουν φτιάξει destination cards.
Τώρα, κατά πόσο δουλεύει αυτό και είναι ανταγωνιστικό με τους tour operator, δεν ξέρω, αλλά υπάρχει. Είναι μια εναλλακτική λύση. Κάτι που είχαν κάνει στη Ρόδο, πολύ χρήσιμο. Είπαμε προηγουμένως ότι ένας DMO πρέπει να ξέρει ποιες είναι οι επιπτώσεις του τουρισμού στον προορισμό του. Για να μπορεί να το διαχειριστεί. Ναι, και πώς θα μαζέψω αυτή την πληροφορία. Δύσκολο είναι. Αυτό που σκέφτηκαν είναι στα μέλη τους να τους δώσουν τη δυνατότητα να πηγαίνουν στο portal. Έτσι, ήταν ένα intranet, κατά κάποιο τρόπο, όχι μόνο extranet το portal, έτσι, με login στο κάθε μέλος, όπου το κάθε μέλος πήγαινε σε αυτό το intranet και όχι μόνο έπαιρνε πληροφορίες για νομοθεσίες, για νέα, για έρευνες, αγορές, ό,τι κείμενα βρίσκαν εκείνοι, αλλά μπορούσε να ανεβάσει και πληροφορίες. Τα ξενοδοχεία, τι πληρότητες έχουν, ποια είναι η μέση τιμή πώλησή τους, με ποιους tour operators συνεργάζονται, τα μουσεία, πώς είναι οι επισκέπτες κάθε μέρα, από πού. Αν το κάνει το κάθε μέλος αυτό ξεχωριστά, εσύ σαν DMO, όταν παίρνεις αυτές τις πληροφορίες, έχεις μια πολύ καλή βάση δεδομένων, ναι ή όχι. Ξέρεις κάθε μέρα πόσοι μένουν, δεν ξέρω, στην πόλη σου. Αφού ξέρεις τις πληρότητες στο ξενοδοχείο. Ξέρεις ποιοι είναι αυτοί οι tour operator που έρχονται εδώ ή από ποιες χώρες έρχονται οι πελάτες. Δεν περιμένεις την SCE να έρθει να φέρει την κοπέλα να σου μετρήσει τους τουρίστες έναν-έναν. Ούτε περιμένεις, δεν ξέρω, στο τέλος το κράτος να σου πει πόσο φόρο δήλωσε το εστιατόριο για να ξέρεις το εισόδημα. Λέτε να λειτουργήσε. Κανείς δεν έδωσε. Η τεχνολογία εκεί ήταν. Την πλατφόρμα τη φτιάξανε. Τους φέρανε και όλους, μάλιστα, τους κάνανε και σεμινάρια γιατί είναι σημαντικό να μπαίνουν online, να δίνουν αυτές τις πληροφορίες. Τους είπαν ότι, κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι ότι εμείς θα τις πάρουμε και θα πάμε στο δίπλα, στον ξενοδόχο και θα του πούμε πόσο πουλάς. Μαζικά, aggregated θα δίναμε τα αποτελέσματα. Και μόνο εμείς θα τα ξέραμε, τα μεμονωμένα. Εσείς θα βλέπετε τα συνολικά. Και θα τα ξέρετε και εμείς θα τα ξέραμε και στο τέλος θα καθόμαστε στο τέλος του μήνα του χρόνου κάτω και θα λέγαμε τι κάνουμε, αυτά είναι τα δεδομένα. Δεν δούλεψε. Δεν ήταν ένα πρόβλημα τεχνολογίας, η τεχνολογία υπήρχε. Το πρόβλημα ήταν νοοτροπίες, ξέρω εγώ. Αλλά είναι πολύ καλή και αυτό σαν εφαρμογή όσον αφορά το portal. Στην Καλιφόρνια το portal που έχουν φτιάξει δεν είναι για να μαζεύουν στοιχεία τέτοια από τους ξενοδόχους, είναι βασικά για να μαζεύουν πληροφορίες από αυτούς. Έχουν φτιάξει ένα ίντερνετ και ο καθένας, αν έχει πληροφορίες για events, φωτογραφίες, βίντεο, μπορεί να τα ανεβάζει εκεί, έτσι ώστε ο οργανισμός αυτός να έχει εύκολη την συλλογή περιεχομένου μέσω του portal και να μην το παίρνει με fax, με CD, με διάφορες μορφές. Και όποιος θέλει. Καλύτερα να σταματήσουμε, μου φαίνεται εδώ. Είναι κατανοητό ότι είναι αυτή η DMO πλέον. Οκ. Θα δούμε άλλα παραδείγματα αύριο. Κάποια ερώτηση? Όχι. Καλή ξεκούραση τότε.